Καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε για το τσακαλό καταπληκτικό σκορχοπιπινό καπισούριδες. Ζουμουσάδες, ζουμουσίτσες και ζουμουσάκια, αθλητήρι και αθλητήρες καμ του δόθε. Πάμε και σήμερα για δύο ώρες ράδιο ψυχοθεραπεία και αντιψυχοπλακωτισμό λέμε. Πάμε να τα κάνουμε όλα γιάχμα, να κάνουμε κλειστή την στενοχώρια, να περάσουμε την μπάλα κάτω από τους μελαχολίας και να κάνουμε και σήμερα μία αγνή, μία αυθεντικιά ζουμουσάδα. Ελάτε πουλάκια μου, ελάτε. Κοπιάστε. Τι κάνετε, πεμπτήλα σήμερα, πεμπτήλα, μια πέμπτη, τζούφια, δεν είχε κύπελο, δεν είχε κάτι Champions League εκεί, κάτι τύποι παίζουν στην Ευρώπη με κάτι σεντόνια. Εντάξει ρε παιδί μου, οκ. Τεράστια νίκη της Manchester City μέσα στη Μαδρίτη. Αυτές οι δύο υπεργιγάντιες, κολοσσίες, υπερατού φυσιογνωμίες με τα σγουρά, τα μπουκλέτα μαλλιά, απ' τη μία ο Ζινεντίν Ζιντάν, μεγάλη μου καψούρα ποδοσφαιρική όταν έπαιζε, και απ' την άλλη ο Πεπ Γκουαρδιόλα, δύο τύποι εξαιρετικά ευφυείς, εξαιρετικά δυνατοί σαν προσωπικότητες. Μεγάλη μάχη εχθές και ανατροπή και διπλό τη City μέσα στην Μαδρίτη. Γενικά ρε παιδί μου, κινείται το σύμπαν, κινείται. Θα συζητήσουμε, θα πούμε τα δικά μας, θα ακούσουμε τα τραγουδάκια μας, τα ποταπά μας, θα ανοίξουμε γραμμούλες, θα κληρώσουμε σήμερα ένα πολύ ωραίο δώρο. Μια ξυριστική μηχανή One Blade από την Philips. Προσφορά από την Electronet. Παμπουκίδης Νικολαίδης, που είναι η χορηγούκλα μας. Ανδρέα Παπαδρέου 10 στο Κορδελιό, εκεί θα βρείτε εξαιρετικά πράγματα και γίνονται και κληρώσεις στο μαγαζί όπου κληρώνετε σήμερα. Πηγαίνετε, κάνετε αγορές και συμμετέχετε σε κλήρωση και το βράδυ κληρώνετε ένα smartphone Redmi 7α 32 GB. Όμορφα! Όμορφα! Εμείς σήμερα κληρώνουμε την ξυριστική One Blade, μηχανή Philips, για ξύρισμα, για τριμάρισμα, αν έχετε γεννάκι, αν έχετε μουστάκι, αν έχετε φαβορίτα, αν έχετε, να πούμε, να είστε περιποιημένοι, να είστε τσίλικοι, να είστε όμορφοι, να είστε ωραίοι. Και βέβαια Philips, έτσι. Μια εξαιρετική μάρκα, άλλο ένα σπουδαίο δώρο από την Electronet. Παμπουκίδης Νικολαίδης, χορηγός μας. Εννοείται για το πιο φρέσκο ψάρι Αιγαίων και στο διοικητήριο. 214.000 για το κέντρο, εξυπηρετεί τον κόσμο. Προσκύνημα χαμός. Γιατί όποιος πήγε μία φορά ξετρελάθηκε με τη φρεσκάδα, με την ποικιλία, με τις εξαιρετικές τιμές, με ό,τι βγάζει η ελληνική θάλασσα, αλλά και στο Ρεόκαστρο 69-56-66 με χώρο εστιατορίου. Και με τη λιβεριά βέβαια, σας τα ψήνουν αν θέλετε, γλιτώνετε τηγανίσματα, μυρωδιές και τέτοια. Εννοείται για το πιο φρέσκο, για το πιο υπέροχο ψωμί, για τα πιο καταπληκτικά γλυκά Νικολαίδης, αρτοζαχαροπλαστεία, Καραολί και Δημητρίου 237 και 163. Εκεί θα βρείτε αυτό το οποίο πραγματικά επιθυμείτε, σε τούρτα θέλετε, σε κέρασμα θέλετε, οτιδήποτε, οτιδήποτε. Και στο καινούριο κατάστημα, στο πλήρως ανακαινισμένο, στην Καραολίκη Δημητρίου. Και βέβαια όποιος θελήσει μεταχειρισμένο αυτοκίνητο σαν καινούριο, μία είναι η λύση. Τσαντεκίδης Cars, 20 τόσα χρόνια ανεβαίνοντας στον δρόμο για το Ωρεόκαστρο, απέναντι ακριβώς από τα Τζάμπο. Μπαίνετε δεξιά, βλέπετε το στόλο. Όλα εννοείται με γραπτή εγγύηση ατρακάριστου, με γραπτή εγγύηση χιλιομέτρων. Το πηγαίνετε σε όποιον μάστορα, σε όποιο συνεργείο εσείς γουστάρετε και πληρώνετε όπως θέλετε και μπορείτε. Εκεί τα αδέρφια Τσαντεκίδης σας εξυπηρετήσουν, γιατί γνωρίζουν όσο κανένας άλλος το μεταχειρισμένο αυτοκίνητο. Σαν καινούριο. Ποιος έχει λεφτά τώρα για να πάρει καινούριο αυτοκίνητο? Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Ελάτε στην παρέα μας. Ανοίξαμε τον μπλιμπλίκι μας. Θα ανεβάσουμε τις εκπομπές τώρα στον αθλητήριο. Μέχρι να ανακατασκευάσουμε, μέχρι να ξαναφτιάξουμε από την αρχή το zoomosu.gr, να το κάνουμε πιο χρηστικό, πιο εύχριστο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα πολλά μηνύματα. Τι έγινε με το site? Το site, όπως έχουμε πει πάντα, ήταν ένα και είναι ένα, μία, ας το πούμε έτσι, ένα παρακλάδι της εκπομπής, και εφόσον και όσο λείπει θα ανεβαίνουν οι εκπομπές στον αθλητήριο, στην ομάδα μας, στο group μας, στο Facebook, στο πρόσωπο βιβλίο, πείτε το όπως θέλετε, εκεί που είναι η Αφανκατέ, εκεί που είναι αυτά τα 12.358 εκλεκτά μέλη που είναι συνειδητά εκεί, δεν είναι σελίδα που απλά με ένα like αυτομάτως γίνεσαι μέλος. Εδώ πρέπει κάποιος να το θέλει απόλυτα συνειδητά, κάνει την αίτηση και εγκρίνουμε την παρουσία του και τον καλωσορίζουμε
στην ιντερνετική, στη διαδικτυακή μας παρέα. Εκεί όπου ύβρις μηνύσιμα πράγματα, θέματα που έχουν να κάνουν με κόμματα, με πολιτική, δεν έχουν θέση. Θερμή παράκληση. Μην προσπαθείτε να παρεσφύρεστε εκεί επειδή είναι τόσοι χιλιάδες άνθρωποι και να κάνετε προπαγάνδα υπέρ του ενός ή του άλλου. Δεν θέλουμε. Δεν το έχουμε ανάγκη. Και να βάλουμε τον κόσμο να σκοτώνεται ο ένας με τον άλλον. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι έχει κάνει ο καθένας. Τι έκανε, τι κάνει, τι θα κάνει. Δεν χρειαζόμαστε κανέναν να μας ορμηνεύει και να μας κάνει προπαγάνδα. Ξέρουμε πολύ καλά. Βλέπουμε κιόλας. Και βλέπουμε και ακούμε. Τώρα, χθες έσκασε το πρώτο κρούσμα. Το λέγαμε το πρωί ότι είναι θέμα χρόνου από αυτό τον κοροναϊό που μπήκε στη ζωή μας. Εγώ ειδικός δεν είμαι, ούτε λοιμοξιολόγος είμαι, ούτε γιατρός είμαι. Ούτε θέλω να το παίξω πολύξερος, γιατί συνήθως άνθρωποι που βρίσκονται με ένα μικρόφωνο στο χέρι τα γνωρίζουν όλα. Μιλάμε για μπάλα, ξέρω εγώ. Μιλάμε για οικονομικά, εγώ θα σου πω. Μιλάμε για νομικά, εγώ ξέρω. Μιλάμε για γενετική, για αστροφυσική, εγώ θα σας πω. Δεν έχω, είμαι... Θα σας πω μόνο τι μπορώ να σας πω εγώ. Το είπα και χθες το μεσημέρι που βγάλαμε το φίλο μου τον Άρη τον Κουτσιούκη από το Open, μάχημο ρεπόρτερ, που ήταν εκεί έξω από το ΑΧΕΠΑ όταν έσκασε η είδηση για την 38χρονη. Μία μόνο δική μου, επιτρέψτε μου να πω, συμβουλή, αν μπορώ να σας συμβουλεύω. Ο πανικός σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ο χειρότερος φίλος. Είναι ο χειρότερος σύμβουλος. Η χειρότερη παρέα, ο πανικός. Φέρνουμε τον πανικό. Υπάρχουν, όπως βλέπετε, πολύ πρόθυμοι, πολλά site να σκορπίσουν τον τρόμο. Λες και έπεσε χολέρα και θα πεθάνουμε όλοι μέσα σε μια εβδομάδα. Άμα διαβάσει κάποιος ή άμα ακούσει συγκεκριμένους που όλα γίνονται για το κλικ, όλα γίνονται για το χρήμα, το ίδιο και κάποια κανάλια που σπέρνουν τον πανικό. Ναι, είναι σοβαρό το θέμα, δεν θα πούμε ότι είναι ανεμοβλογιά, αλλά όχι να φτάσουμε στο σημείο ο κόσμος να πάθει τεράστιο ψυχολογικό ταράκουλο, να πέσει σε κατάθλιψη, να κλειστεί μέσα στο σπίτι του, να μην κυκλοφορεί. Αυτή είναι η δική μου, ας το πούμε έτσι, παρένεση και συμβουλή. Εννοείται, αποφεύγουμε εκεί που είναι πολύ κλειστός χώρος και βλέπουμε φτερνίζονται, βήχουν αυτά κτλ. Αποφεύγουμε. Κοιτάμε να πλένουμε συχνά τα χέρια μας. Πιάσαμε πόμολα, πιάσαμε ξέρω εγώ οτιδήποτε έξω στα λεωφορεία, τα χεράκια μας. Κανονικά. Χωρίς κανέναν πανικό, το ξαναλέω. Χωρίς κανέναν. Επειδή ακόμα και σε αυτές τις περιπτώσεις το χιούμορ είναι μεγάλο όπλο, είδατε τι κυκλοφόρησε. Ο Γιοργαροϊός, ο γιος του Σαββίδη λέει. Αυτός είναι λέει. Δεν φοβάμαι, λέει. Δεν φοβούνται, λέει, τίποτα αυτοί, λέει, κάτω. Κανέναν, λέει, κοροναϊό ή κορονοϊό ή κοροναϊό, όπως τέλος πάντων είναι. Φοβούνται, λέει, τον Γιοργαροϊό, τον ιό του Σαββίδη και τον Ιβάν. Είδαμε χθες να αλλάζει μέσα σε λίγες ώρες ο εισηγητής του ΣΤΕ, δηλαδή πραγματικά ούτε καν τα προσχήματα, ούτε καν τα προσχήματα. Ούτε καν. Και όπως ακριβώς είχε γίνει και στην περίπτωση της ΕΕΑ που άλλαξε η Επιτροπή κάτι 24 ώρα πριν, και εδώ στην περίπτωση του ΣΤΕ, του Συμβουλίου της Επικρατείας, που υποτίθεται είναι σοβαροί άνθρωποι, άλλαξαν μέσα σε λίγα 24 ώρα τον εισηγητή. Για να απορριφθεί μετά η αίτηση για την ακύρωση της Επιτροπής ΕΕΑ. Και όπως είπε και η ανακοίνωση του ΠΑΟΚ, παντού πλοκάμια. Παντού. Είμαστε σε γρήγορση και έτοιμοι, γιατί όπως βλέπετε πραγματικά μένεται ένας πόλεμος.
με όλους αυτούς, με όλα αυτά που γίνονται. Είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά που γίνονται. Και όπως είπε και ο Μπαλτάκος, δεν συνηθίζεται, λέει, να αλλάζει ο εισηγητής. Πραγματικά, λέει, το Συμβούλιο της Επικρατείας έδωσε, λέει, πολύ σύντομη επίσης δικάσιμο για την ουσία της υπόθεσης. Ο ίδιος ο Κούγιας, λέει, υποστήριξε ότι δεν πρέπει να περιμένουμε το Συμβούλιο της Επικρατείας, καθώς, λέει, βγάλει απόφαση σε 4 με 5 χρόνια. Είναι το κανονικό. Αυτή όμως έβγαλα σε δίκη σε 35 μέρες. Τι πρεμούρα είναι αυτή, ρε. Ρε, τι πρεμούρα είναι αυτή. Απίστευτα πράγματα. Απίστευτα πράγματα. Συνεχίζουμε το μυαλό μας στον επόμενο αγώνα, ενωμένοι, με κριτική όπως έχουμε πει, χωρίς λιβάνισμα, αλλά και χωρίς ισοπαίδωση. Η δυσάρεστη είδηση έρχεται από τον Ζαμπά, που από ό,τι φαίνεται δεν υπάρχει περίπτωση να παίξει φέτος. Τραυματίστηκε, θυμίζουμε, σε εκείνο το φιλικό με τη Δόξα Δράμας και έπαθε μετά μόλυνση που προκάλεσε ένα είδημα και συνεχίζει με αντιβιώσεις. Νοέμβριο τραυματίστηκε και έχουμε μεθαύριο, έχουμε Μάρτιο, παιδιά. Πάει περίπατο το χρονοδιάγραμμα και πρέπει να ξαναρχίσει στην ουσία από την αρχή για να ξεπεράσει αυτή την μόλυνση και δηλαδή ένα περιουσιακό στοιχείο της ομάδας πάνω στο οποίο επένδυσαν, ένα project. Νέος, βραζιλιάνος, εξελίξιμος, ταχύτατος, ταλαντούχος. Τον ξεχάσαμε κιόλας, δηλαδή έρχονται στιγμές που φέρνω στο μυαλό μου το roster, ποιος μπορεί να μπει, ποιος, και τον ξεχνάω, παιδιά. Έχει να παίξει τόσο καιρό που αμά λέει έχουμε και τους αμπάρεση, γιατί λέμε ότι δεν έχουμε extreme τώρα, ότι ο Μπίσες βαρσέρνεται, ότι ο Στόχ τον έχει εκτός, ότι ο Καντουρί παίξει δεν παίξει το αυτό, ότι είναι ο Λάμπρο εκεί, είναι ο Λιμιός και αμάν είναι και ο Ζαμπά. Ο Ζαμπά ο οποίος είναι, όπως είπαμε, τραυματίας και θα συνεχίσει να είναι. Έχουμε μπροστά μας, όπως έχουμε πει όλες τις μέρες, αγώνα πρωταθλήματος με την Ξάνθη. Δεν ασχολείται κανένας, βέβαια. Κακός για μένα. Κακός. Να πάρουμε αυτό το παιχνίδι και μετά την ερχόμενη εβδομάδα έρχεται ο Γαύρος για να παίξουμε κύπελο. Ο Γαύρος που έβγαλε τεράστια γλώσσα μετά από τη νίκη του μέσα στην Τούμπα. Εμείς του δώσαμε δικαίωμα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Να μας κουνάει το δάχτυλο, να μας λέει διάφορα. Βεβαίως, αφού εμείς ήμασταν κατώτεροι των περιστάσεων και απλά ένας μέτριος ΠΑΟΚ, απλά ένα 40% του καλού ΠΑΟΚ και θα μπορούσαμε να τους κερδίσουμε, ήρθαν για το Χ και τους έκατσε η νίκη. Μπάχαλο με το Φουρτούνι και το Μάρτινς, αλλά κουκούλα κάπου πήγε να ψιλοβγεί, κάπου μετά όμως ναι, το μαζέψαμε, ισχυροί χαρακτήρες και διαφωνίες και αυτά. Να σας πω τι έχει γίνει. Έκανε μουτσούνες ο Φουρτούνης, που νομίζει ότι ξεκινάνε όλα από αυτόν και τελειώνουν σε αυτόν. Είναι τέτοιος χαρακτήρας που δεν τον έβαλε στην Τούμπα και τον πέταξε έξω. Δεν τον πήρε καν στην αποστολή στην Αγγλία. Ο Μάρτινς που ο άνθρωπος φαίνεται ότι δεν χαμπαριάζει. Και έχουν εσωτερικά θέματα και προβλήματα, τα οποία βέβαια κουκουλίτσα. Έτσι, κάπου τόλμησαν κανένα δυο να γράψουν κάτι, δεύτερη μέρα εξαφανίστηκε. Εξαφανίστηκε το θέμα. Εμείς πρέπει, το λέμε συνέχεια, το λέμε κάθε μέρα, να δώσουμε στην ομάδα όλη μας την πίστη. Όταν φωνάζω κάθε μέρα ότι δεν μας πέφτει με τίποτα, εννοώ το, ενώ αυτή η φλόγα, αυτή η πίστη, αυτό το πάθος, αυτή η τρέλα, αυτή η ενέργεια. Οι ίδιοι αυτοί ποδοσφαιριστές είναι που σάρωσαν τα πάντα. Οι ίδιοι. Άρα πρέπει να καθίσουν και μεταξύ τους, να τα βρουν, να μιλήσει και ο προπονητής μαζί τους, να βρουν σημείο επαφής, να βρουν χημεία, έστω και τώρα, έστω και μήνα τέλη Φεβρουαρίου, να βρουν την
Διότι, συγγνώμη αν το επαναλαμβάνω κάθε μέρα και γίνομαι κουραστικός, πραγματικά είμαστε σε ένα σταυροδρόμι, πραγματικά είμαστε μπροστά σε έναν κόμβο που είναι δύο τα μονοπάτια. Δύο είναι οι δρόμοι. Δεν υπάρχουν πολλοί άλλοι. Είναι μόνο δύο. Ο ένας δρόμος οδηγεί στην κατάθλιψη. Χάσαμε από το γάβρο. Όχ, δεν μπορούμε. Χάθηκαν όλα. Τελειώσαν εδώ τα φόπλακα. Καριωτάκης. Άνοιξε πέτρα! Για να πω! Κλαθμός, οδυρμός, ψυχοπλάκωμα, εγκατάλειψη, φυγομαχία, λιποταξία και γίνε ρήψασπης. Πολύ ωραία λέξη, αρχαία ελληνική. Ρήψασπης, φοβερό. Αυτός που ρίχνει την ασπίδα του και λακάει, το βάζει στα πόδια. Φεύγει. Πάω και φεύγω. Δεν περπάτησαν ποτέ μαζί. Πανθεσσαλονίκης Αθλητικός Όμιλος Κωνσταντινουπολιτών και φυγομαχία και δειλία και εγκατάλειψη και μελαγχολία και απογοήτευση και... Δεν περπάτησαν ποτέ μαζί. Παοκτσής και ρήψασπης είναι δύο έννοιες που απέχουν παρασάγκα χιλιάδες μίλια μεταξύ τους. Ναι, στενοχώρια, ναι, απογοήτευση κάποια στιγμή, ναι, αλλά γρήγορα πράξη το κάερεστά περμητίδο λεβαντάρσες ομπλιγκατόριο, διότι δεν είναι Αύγουστος, παιδιά, να πάμε για τα μπάνια μας και βλέπουμε τι θα γίνει στη νέα χρονιά. Το ένα λοιπόν μονοπάτι οδηγεί εκεί. Χάσαμε, τα χάσαμε όλα. Δεν περνάμε τον Ολυμπιακό, κάνουμε απανωτές είτε στα play-off, μας πήρε από κάτω, άχρηστοι όλοι, ο προπονητής, δεν μπορεί, δεν μπορούν οι παίκτες, απογοήτευση, κατάθλιψη, μαύρες πλερέζες, μεσίστιες σημαίες, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Αυτός είναι ο ένας δρόμος. Όποιος θέλει να τον ακολουθήσει, είναι δικαίωμά του. Εμείς δεν μπορούμε να αναγκάσουμε κανέναν να σκεφτεί με συγκεκριμένο τρόπο. Και η αλήθεια είναι ότι ειδικά το πρόσωπο, η αγωνιστική συμπεριφορά, το μηδενικό πάθος, η απόλυτη έλλειψη τρέλας στο μάτς της Κυριακής προηγούμενης με τον ακατανόμαστο έβαλε πραγματικά πολλούς στο δίλημα. Μήπως μπαίνουμε σε αυτό το μονοπάτι, μήπως τελικά άδειασαν ολοκληρωτικά αυτοί οι παίκτες και δεν μπορούν, αλλά και δεν θέλουν γιατί δεν έχουν να δώσουν. Μήπως μας παίρνει από κάτω. Και το ξαναλέω, ότι η ομάδα έδωσε σε κάποιους τη δικαιολογία να πω, το έναυσμα να πω, να σκεφτούν έτσι. Και δεν είναι αδικαιολόγητο, μιλάμε ρεαλιστικά τώρα, το ότι βρισκόμαστε μπροστά στα δυο μονοπάτια. Ο άλλος δρόμος, ο ένας πάει αριστερά και ο άλλος δεξιά στη διχάλα και στεκόμαστε στη μύτη τώρα, φανταστείτε ένα χωνί, φανταστείτε ένα κεφαλαίο, ένα μικρό νι και εμείς είμαστε στη γωνία και όπως χωρίζει ο δρόμος. Ο άλλος δρόμος είναι ο δρόμος που λέει το εξής, ότι εσείς είστε οι πρωταθλητές Ελλάδος, εσείς είστε οι αίτητοι πρωταθλητές, νταμπλούχοι, εσείς είστε αυτοί που σαρώσατε τα πάντα. Εσείς οι ίδιοι που με τις σφιγμένες γροθιές σε κάτι άσχετα τάκλινγκ στο πουθενά δεν αφήνατε την παραμικρή υπόνοια στον αντίπαλο, ότι μπορεί έστω να του περάσει φευγαλαία μια ανθυποσκεψούλα ότι μπορεί να πάρει τη νίκη στο μεταξύ μας παιχνίδι. Και το ερώτημα για αυτό είναι όχι αν θα χάσει ο αντίπαλος, με πόσα θα χάσει και με ποιο τρόπο. Εσείς λοιπόν είστε αυτοί. Και αυτό δεν έγινε πριν 17 χρόνια. Έγινε πριν λίγους μήνες μόνο. Ο δε προπονητής που έχει δεχτεί φυσικά και δικαιολογημένα σκληρή κριτική, γιατί έχει και αυτό το μερίδιο ευθύνης, διαφωνώ οριζοντίως και καθέτως με αυτούς που τα ρίχνουν μόνο σε αυτόν, έχει και αυτός μεγάλο μερίδιο βεβαίως, αλλά να φταίει μόνο ο προπονητής και οι παίκτες που είναι έτσι
σβηστεί έως απαθής και αφήνουν τον Τζιμίκα να σου λατσάρει χωρίς να του τραβήξει ένα στη φανέλα. Ρίξε ένα κλωτσίδι, ρε. Δεν είπαμε να του κόψει τα νιάτα. Ρίξε ένα κλωτσίδι, φάει μια κίτρινη κάρτα. Κάνε μια μανούρα. Κάνε λίγο μια αναμπουμπούλα να τονωθεί η κερκίδα, να καταλάβουν ότι εδώ είναι τούμπα. Δεν περνάς από εδώ, ρε. Όπως έγινε πέρσι. Που γλιτώσανε το ταλιράκι έτσι. Επειδή είμαστε και ψυχοπονιάριδες. Αυτοί όποτε μας βρίσκουν, μας κοπανάνε κάτω. Δεν υπολογίζουν τίποτα. Εμείς είμαστε ψυχοπονιάριδες. Πάντα. Εσείς λοιπόν είστε αυτοί. Θυμηθείτε το. Και εσύ coach, κάτσε έναν έναν, πιάσε, μίλα. Είναι τώρα, τώρα είναι το σημείο. Τώρα. Όχι σε μία εβδομάδα, όχι σε 10 μέρες, όχι σε ένα μήνα, όχι το καλοκαίρι. Τώρα το σώζουμε, αλλάζουμε, ξαναβάζουμε φλόγα στο παιχνίδι. Ούτε καν πρόκειται να μπω. Παίξε 4-3-3, παίξε 4-3-2-1, βάλε αυτόν εκεί. Βλέπετε, δεν μιλάω καθόλου για αυτά. Έχω και για εκεί άποψη. Και για εκεί έχω άποψη. Θέλετε να σας την πω? Να σας την πω λοιπόν, λεβέντες. Κάτι που είναι άκρος επιτυχημένο, δεν το πειράζεις, είναι η άποψή μου. Και όταν δεις ότι αυτό που προσπαθείς να εφαρμόσεις δεν πιάνει, γυρίζεις αυτό το οποίο είναι επιτυχημένο. Τι θα σου πούνε? Ότι παίζεις αυτό που έπαιζε ο προηγούμενος? Μα σάρωσε τα πάντα η ομάδα. Και όλα τα χρόνια έτσι έπαιζε. Επί Σάντος, επί Μπόλωνι, επί Ίβιτς, επί Λουτσέσκου ή K19, με Γκαρσία, με έτσι, με άλλο. Αυτό, 4-2-3-1. Αυτό έπαιζε. Θα μου πεις, επιτρέπεται επαγγελματίες παίχτες να κολλάνε σε ένα σύστημα? Όχι, δεν επιτρέπεται. Θα έπρεπε να τα παίζουν όλα. Όμως, πρέπει όταν σου δίνουν ντομάτα, λαδάκι, φέτα, ρίγανη, ψωμί, και σου λένε φτιάξε, θα πεις μάγκες, θα σας κάνω μια χωριάτικη, να ζαλιστεί ο εγκέφαλός σας. Θα γλύφετε τα δάχτυλά σας. Θα πάω να πάρω σκούφο Μισελέν, Goodyear, πώς τα λένε αυτά, Continental, Fulda. Θα τους γαμπίμπι πόλους, θα πούμε, με τη χωριάτικη που θα φτιάξω. Ναι, αλλά έχεις ντομάτα, λάδι, τυρί, φέτα, ρίγανη, ψωμί φρέσκο, ζεστό. Βάλτα στη γαβάθα και κάνε χαμό. Δεν μπορεί να λες, εγώ θα, παιδιά μου δώσετε ντομάτα, λάδι, ρίγανη, φέτα, θα κάνω λαγό στη φάδο. Ρε μεγάλε, έλα εδώ. Τι λαγό στη φάδο? Περίμενε λίγο. Δεν έχουμε ούτε λαγό, ούτε τα σχετικά να πούμε σύνεργα για να κάνεις λαγό στη φάδο. Όχι, εγώ στο προηγούμενο εστιατόριο που ήμουνα, έκανα λαγό στη φάδο. Έτσι την πάτσε ο Τούντορ. Ήθελε να κάνει λαγό στη φάδο. Επειδή η Γιουβέντους έπαιζε έτσι, με τρεις πίσω, τρεις, το έβαγε το κεφάλι του. Επειδή λοιπόν ο Φερέρ, ένας ευφιέστατος άνθρωπος, νομίζω θα καταλάβει τώρα στην ίσταση. Δεν ξέρω αν, το ξαναλέω, δεν ξέρω αν θα αλλάξει σύστημα, αν θα αλλάξει πρόσωπα, πού θα βάλει τι, αλλά είναι πραγματάκια που πρέπει να τα πούμε. Βεβαίως την ομάδα τη βρήκε, δεν τη δημιούργησε ο ίδιος. Βεβαίως δεν ήρθαν αυτοί που ζήτησε. Εντάξει, αλλά ρε παιδιά, είναι για να το απαξιώνουμε αυτό το ρόστερ. Ώρες-ώρες ακούω και μιλάμε σαν να είναι, δεν έχει, σαν να είναι, σαν να μην έχει καθόλου παίχτες. Και εγώ σας λέω, για να κερδίσω αυτόν τον χάλιο Ολυμπιακό της Κυριακής, πρέπει να έρθουν άλλοι παίχτες. Αυτοί που έχω δηλαδή, έχει κανένας άλλος αυτό το ρόστερ που έχω εγώ? Η διαχείριση, και δεν μιλάω μόνο σωματικά, π.χ. θεωρώ ότι έχει γίνει λάθος με τον Γιαννούλη, που τον έσκασαν τον Γιαννούλη. Τον έσκασαν. Δηλαδή, για ένα πολύ μεγάλο μέρος της κανονικής περίοδου του πρωταθλήματος, πάνω κάτω, κάποια στιγμή το παιδί θα κλάταρε. Ευτυχώς, λέω, που δεν έχει τραυματιστεί ακόμα, αλλά θα κουραζόταν, θα κάνει λάθη. Το βρήκαν κιόλας. Γίναμε προβλέψιμοι, δηλαδή, αλλά εδώ τι κάνει? Αυτός φορτώνει την αριστερή πλευρά, τον έχει το Μάτος πίσω να μην περνάει τη σέντρα. Άρα τι κάνουμε? Ρίχνουμε 3 άτομα πάνω στο Γιαννούλη, έχει μπλοκάρει το σύστημα. Το μάθαν όλοι, δηλαδή, και άσχετος να είναι ο αντίπαλος, το κατάλαβαν το θέμα. Και μετά μένει μόνο ένας Μίσιτς στον άξονα, γιατί ο Μπίσε είναι σωσίας του άλλου και. Μην γυρίζουμε πάλι τώρα, πάλι αυτά συζητάμε. Όμως, ξαναγυρίζω για να πάω στο διάλειμμα. Είμαστε στη Διχάλα. Ο ένας δρόμος, πλερέζες.
δεν κάνουμε τίποτα, χάνουμε όλα, δεν είπα, δεν μπορούμε, δεν γίνεται, δεν... Οκ, okay, σεβαστό, το σέβομαι ο άλλος. Το σέβομαι, μπορεί να γίνει όντως έτσι. Να μας πάρει από κάτω, να μην κάνουμε τίποτα. Να αποκλειστούμε από τον Ολυμπιακό, να κάνουμε απανωτές είτε στα play-off, οκ. Okay. Εξαρτάται πώς θα αντιδράσουμε, αν θα αντιδράσουμε. Αν πάμε έτσι, όπως πήγαμε με τον Γαύρο, οκ. Okay. Αντίο ζωή, Ελένη Χατζιαργύρη, Μάρθα Βούρτσι, Μπεάτα Σημακοπούλου, στο ρόλο του μικρού λούστρου, ο Keith Sutherland. Ο άλλος δρόμος όμως είναι αυτός που είναι ο δρόμος ΠΑΟΚ. Ο βγάζω εγωισμό, θα αφήσω να έρθει ο Τσιμικάκος και ο κάθε Τσιμικάκος να μου πάρει τα σκύπτρα. Δέχομαι που δέχουμε τέτοιο πόλεμο μηντιακό, δικαστικό, εξωαγωνιστικό, ψυχολογικό, οικονομικό, από κάθε άποψη. Εγώ τι θα κάνω, πώς θα βοηθήσω τον οργανισμό που κατέβηκε στην Καμάρα και θα ξανακατεβεί και παλεύει ψυχολογικά με όλα αυτά, με ε-ε-α, με αρκούδιδες, με μαρούπες, με στέ, με κούγες, μούγες, με όλο αυτό το πράγμα γύρω του και πρέπει να σταθεί στα πόδια. Πώς εγώ σαν ποδοσφαιριστής. Και κάτι ακόμα που δεν βασίζεται σε είδηση. Ακόμα και αν δεν γουστάρεις αυτόν τον προπονητή, ακόμα και αν δεν έχεις επαφή, δεν νιώθεις ότι σε δένει κάτι μαζί του, ότι δεν θες να παίξεις για αυτόν, παίξε για άλλους τρεις. Για άλλες τρεις περιπτώσεις. Γιατί οι δύο είναι πρόσωπα. Η τρίτη περίπτωση είναι χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες, εκατομμύρια. Παίξε για τρεις λοιπόν. Ένα. Παίξε για τον κόσμο και το λαό. Εδώ είναι τα πολλά πρόσωπα που λέμε. Που δεν ζητάει τίποτα άλλο από σένα. Να βγάζεις την ψυχή σου μόνο. Να αδειάζεις ό,τι έχεις. Να φεύγεις τρικλίζοντας στα πρόθυρα της λιποθυμίας από την υπερπροσπάθεια μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Και θα σε χειροκροτήσει και θα σκύψει με σεβασμό να αναγνωρίσει την προσπάθειά σου και ας χάσεις. Παίξε λοιπόν για το λαό, παίξε για τον εαυτό σου, για τον εαυτό σου, για την υστεροφημία σου. Έχετε γράψει ιστορία χρυσή παίρνοντας αυτά τα double, τα πρωταθλήματα, τα κύπελα. Παίξε λοιπόν ειδικά για εσένα που μπορεί να κλείνει ο κύκλος το καλοκαίρι, να φύγεις με το κεφάλι ψηλά, να φύγεις πρωταθλητής και πάλι, να μην είναι η τελευταία γεύση πικρή. Να μην είναι ενός παρατημένου, ενός που έχει καταλήψει την προσπάθεια, ενός που εντάξει το πήραμε πέρσι φέτος, αδερφέ. Και η τρίτη περίπτωση, παίξε για αυτόν τον άνθρωπο που είναι στην κεφαλή και σας τα έχει όλα σε εποχές τόσο δύσκολες οικονομικά και στη χώρα μας και στον πλανήτη και είστε πραγματικά ευλογημένοι, είστε πραγματικά προνομιούχοι, ξεχωριστοί και εκλεκτοί που αγωνίζεστε σε αυτόν τον ΠΑΟΚ του Ιβάν Σαββίδη. Σας τα έχει όλα. Παίξτε ρε παιδιά, αυτό σας είτε. Παίξτε για τον πρόεδρο αν δεν γουστάρετε. Λέω, αν δεν γουστάρετε τον προπονητή. Παίξτε για αυτόν που δύο χρόνια δεν έχει δει διαζώσεις το δημιούργημά του, τον ταμπλούχο ΠΑΟΚ, αυτό που τα σάρωσε όλα, τον αήττο πρωταθλητή, που σας αγκαλιάζει έξω από το γήπεδο, που σας τα έχει όλα ταυτοποιημένα. Τα πριμ σας, τις μισθούκλες σας, τα ακριβά, τα παχυλά συμβόλαια, γίνετε πλούσιοι. Τις βίλες σας, τα ενίκια σας, τα δίδακτρα στα σχολεία των παιδιών σας, τα εισιτήριά σας, τα πάντα σας. Είστε βασιλιάδες. Είστε πριγκιπόπουλα. Σε αυτό το ΠΑΟΚ. Άρα λοιπόν, επιλέξτε εσείς, γιατί ό,τι και να πούμε εμείς, εγώ μπορώ να βγάλω το λαρίκι μου και να το κάνω φέτες. Να το κάνω κομφετή επάνω στην κονσόλα. Δεν παίζω εγώ. Δεν παίζει αυτός που θα βγει σε λίγο στο τηλέφωνο. Δεν παίζει ο απλός ΠΑΟΚτσής που έκανε χιλιόμετρα και ήρθε από τη Γερμανία, από την Αυστραλία, από την Στοκχόλμη, από το Λονδίνο, από το Τορόντο την Κυριακή το βράδυ και έφυγε πικραμένος. Δεν παίζει αυτός. Παίζετε εσείς οι 11 συν 3 κάθε φορά. Παίζεις εσύ που είσαι ο coach. Εσείς κρατάτε λοιπόν τη μοίρα στα χέρια σας. Ό,τι και να φωνάξουμε, ό,τι και να πει ο Ιβάν στο Skype ή κατηδίαν, όσο να φωνάξουμε εμείς, ό,τι και να πούμε, εσείς, μόνο εσείς, όπως εσείς σαρώσετε τα πάντα, ξανακάντε το. Πιστέψτε το, θυμηθείτε ποιοι είστε. Ναι, καταλαβαίνουμε ότι είναι συσσωρευμένη πίεση τριών ετών στα κόκκινα με τις αντοχές να χτυπάνε tilt
Το καταλαβαίνουμε, είναι ανθρώπινο. Όμως πιστεύουμε μπορείτε. 12-13 ματσάκια είναι. Και τελειώστε μετά, ξεκουραστείτε όσο θέλετε. Και μας περιμένουν μετά ωραία πράγματα. Champions League, εντόνια, πεδίο, λαμπρό μπροστά μας. Όμως τώρα, απαντήσεις αυτούς που σας αφισβητούν, που σας πολεμούν, που από την Κυριακή το βράδυ σχεδόν σας λιδωρούν. Απαντήσεις αυτούς που δεν σας υπολογίζουν κιόλας. Βγάλτε εγωισμό όσοι έχετε. Όσοι δεν έχετε, παιδιά, ευχαριστώ πολύ. Δεν έχω. Δεν έχω να πω. Αυτά τα δικά μου, θα ανοίξουμε γραμμές να μιλήσετε εσείς όπως κάνουμε κάθε μέρα. Ξαναλέω ότι υπάρχει σήμερα ένα πολύ ωραίο δώρο, μια ξυριστική One Blade Philips μηχανή για ξύρισμα και τριμάρισμα από την Electronet Παμπουκίδης Νικολαίδης. Υπέροχα πράγματα. Οι γραμμές αναβοσβήνουν ήδη τα λαμπιόνια. Θα πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Για εσάς που με ρωτάτε για αιμοδοσία, 15 Μαρτίου είναι η επόμενη. Θα σας ενημερώσουμε σχετικώς για να ξέρετε, αλλά μπορεί να πηγαίνετε οποιαδήποτε στιγμή θέλετε να δίνετε για την Τράπεζα Αίματος των Αθλητηρίων για να κάνετε το καλό. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε, εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε. Καλωσορίζουμε στην παρέα μας νέο χορηγό, το Κοφίνι, υπέροχο σύγχρονο μεζοδοπολείο, στην 25η Μαρτίου 79 στον Εύοσμο. Ελληνική και πολίτικη κουζίνα, υπέροχα πιάτα με την υπογραφή του Γιάννη Φιντάνη, σπουδαίο σεφ με μεγάλες επιτυχίες στο ενεργητικό του και με τρομερές συνεργασίες. Εκεί ο φίλος μου ο Τάσος, με την... με τη δική του φροντίδα και με τη δική του πινελιά έχει κάνει ένα καταπληκτικό χώρο. Σήμερα μάλιστα Πέμπτη με ζωντανή μουσική, έντεχνη ελληνική, ελαφρολαϊκή, πολύ ωραίο περιβάλλον, επισκεφτείτε το και θα με θυμηθείτε. Θα αρχίσουμε να δίνουμε και τραπέζια για εκεί, για το Κοφίνι που στο πιάτο το καλύτερο σου δίνει, σύγχρονο μεζοδοπολιοκή ελληνική και πολίτικη κουζίνα όπως είπα, σε ένα καταπληκτικό και πολύ ατμοσφαιρικό χώρο. Στην 25η Μαρτίου 79 στον Εύοσμο. Μην μπερδέψετε τη Μαρτίου. Αυτά, πάμε γραμμές να μιλήσετε εσείς. Γεια σας. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Καλημέρα Κωστή. Καλημέρα, έλα Θοδωρή μου. Είς κάνει τρελή τρίπλα κυρίες και κύριοι. Ο Θοδωρής Ανδρούτσος λήχθηκε ανάμεσα στους τέσσερις υπόλοιπους. Τους άδειασε και βγήκε μπροστά στην κορυφή. Τους υπερκέρασε. Τους είπα, φίλε, πολύ ωραίο ρήμα, έτσι. Φοβερό, ναι. Φοβερό, δεκαετία 80. Τώρα, αν ρωτήσεις ένα πιτσιρικά τι είναι υπερκέρασε, θα πει ότι τους κέρασε μία φορά και μετά τους ξανακέρασε και... και ήταν υπέροχος που τους κέρασε τα σφινάκια και τις μπύρες. Λοιπόν, έλα, Θοδωρή. Καταρχάς, βγήκε τώρα η... απορρίφθηκε η έφεση του ΠΑΟΚ. Εντάξει, είναι μια κίνηση ακόμα. Όχι τώρα, χθεσινό είναι αυτό, ναι. Ναι, για να δείξουν χθεσινό, ναι, για να δείξουν τη δύναμή τους. Αυτό που μπορούν οι άνθρωποι, αυτό κάνουν. Εντάξει, εδώ έχει βγει ο Κοντινέας και έχει πει τα έσχη, τους έχει ξεβρακώσει στην κυριολεξία και δεν κουνήθηκε τίποτα. Τίποτα. Δεν κουνήθηκε τίποτα. Κωνσταντινέας είπε όλη την αλήθεια και δεν έχει κουνηθεί τίποτα. Ο μόνος που δεν έκανε κολοτούμπα και τίμησε τα παντελόνια που φοράει. Αν γινόταν αυτό το πράγμα Κωστή ανάποδα, δηλαδή αν ο ΠΑΟΚ κατηγορούσε τον Ολυμπιακό για πολυδιοκτησίες και δεν συμμαζεύεται, όχι κυβέρνηση θα είχε πέσει. Θα είχε φτάσει το θέμα στο ΝΑΤΟ. Τι λες τώρα. Λες τώρα. Εννοείται αυτό. Θα το είχαν. Σε χυλώσει, θα το είχαν αναδείξει, θα κάνανε έκτακτα δελτία. Θα κόβαν τις εκπομπές τους. Να λέμε τώρα. Αλλά εγώ έχω ένα ερώτημα. Εδώ αυτή η πόλη που ζούμε, βουλευτές δεν έχει. Όχι. Πού είναι? Στη θέση του. Πού είναι ο Ορφανός, πού είναι ο Γιουλέκας, πού είναι η κυρία Ράπτη, πού είναι όλοι αυτοί οι Κώστα? Στη θέση τους όλοι. Τι κάνουν? Την πάπια. Τι να κάνουν? Ναι, γεμιστεί με κάστανα. Εντάξει. Το είπαμε. Δεν υπάρχει κάποιος Κωστή να πούμε.
ο κόσμος πραγματικά απορεί. Να μην, πω, να μην πω ότι έχουν σε κάθε συγκύρωση γαλοπούλες. Τεράστια απογοήτευση, φίλε. Ό,τι και να κάνουν, όσο και να πάω και σαν, και σαν θεσμός, οντότητα και σαν προσωπικότητα, έχει τη δυνατότητα να τα ξεπεράσει όλα αυτά. Τεράστια απογοήτευση. Και να πω και κάτι, επειδή περιμένουν κάποιοι στη γωνία, Θοδωρή, είναι απαραίτητο. Λέμε τώρα για αυτούς, για δάφτους. Όταν ήταν οι προηγούμενοι, λέγαμε ακριβώς τα ίδια ότι ήταν απόντες. Απλά λέμε κάθε φορά αυτοί που κυβερνούν, έτσι. Γιατί και οι προηγούμενοι την καυτή πατάτα αλλού την έριξαν. Ούτε με, και με τον Τζίλο και με την κλοπή του πρωταθλήματος κτλ. Το ότι κάνουμε τώρα κάθε κριτική. Φορά κοστί είναι απόντες. Έτσι. Το ότι λέμε για αυτούς τώρα πάνε... είναι επειδή αυτή είναι στην κυβέρνηση. Όταν ήταν οι προηγούμενοι, λέγαμε για τους προηγούμενους. Ακριβώς. Όποια κυβέρνηση είναι να πάνω, αυτή είναι πάντα απόντες. Και ένα τελευταίο, να κλείσω. Κύριε Γιώργο, κύριος Γιώργος, ναι. Γνωστός ο δικός μας, ναι. Μισά-μισά τα έξοδα τα δικαστικά, ξέρει αυτός, μισά-μισά. Καλημέρα, ζουμουσού, γεια στο δωρή μου, γεια, γεια, κατάλαβα. Ναι, α, πέσαμε εδώ, πέσαμε, πάμε εδώ, καλημέρα σας, 2310-287-888, ναι. Καλημέρα, Κωνσταντίνε. Καλώς το φιλάρετο. Βεβαίως να μου πείτε για τα αγωνιστικά, αν διαφωνείτε κάτι σε αυτά που λέω. Εγώ τη δική μου άποψη λέω, φιλάρετέ μου. Έτσι. Αυτό πιστεύω. Δηλαδή, ναι. Υπάρχουν δύο τρόποι. Ο αετός είναι καταπληκτικό το τι μπορεί να κάνει. Είναι πάρα πολύ ψηλά επάνω και βλέπει τα πάντα από ψηλά. Και έχει μια ματιά που κάνει zoom και βλέπει και τη λεπτομέρεια, ακόμα και ένα ποντίκι που τρέχει στην επιφάνεια. Σωστό, σωστό. Μπορεί να βλέπει από πολύ ψηλά και ταυτόχρονα και τη λεπτομέρεια. Αυτό το πράγμα είναι σημαντικό όταν θέλεις να κρατάς και την ψυχραιμία σου, αλλά και να βλέπεις τα γεγονότα. Και θα πω το εξής. Ο οργανισμός ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή είναι καταξιωμένος τόσο πολύ, έχει γίνει τόσο ισχυρός όσο καμία άλλη ομάδα και αυτό πρέπει να το έχουμε υπόψη. Δεν είναι το αν θα κερδίσουμε άλλη μια φορά απλά ένα πρωτάθλημα, γιατί όπως και να το κάνουμε είμαστε πολύ, πάρα πολύ κοντά σε αυτό που το κατακτήσαμε αίτητη, είναι να γίνουμε μια ομάδα ευρωπαϊκή. Ευρωπαϊκή καταξιωμένη πια. Για να γίνει αυτό, όλες αυτές οι δυσκολίες που είπες πριν, μέσα σε αυτό το δικό μας το πρωτάθλημα, ναι, είναι απλά προπόνηση. Προπόνηση για να φτιαχτεί η καινούρια η ευρωπαϊκή ομάδα. Σωστό, σωστό, σωστό. Όποιος δεν αντέχει, όποιος του έχουν τελειώσει τα καύσιμα, όπως λέει ο άλλος στον αδύναμο κρίκο που λέει τα περίεργα. Τι μορφή είναι αυτός. Λοιπόν, ναι, όποιος ναι, θέλει να πάει ναι, σπίτι του, ας πάει εντάξει, σπίτι του. Εντάξει, παιδιά. Εντάξει. Ούτε έχει πάρει σαν δεδομένο ότι θα είναι στην ομάδα επειδή πήρε το πρωτάθλημα, ούτε επειδή είχε μέσα, ήταν ένα κομμάτι από αυτό το ένδοξο των τριών ετών. Φιλάρετε μου, επιτρέψεις λίγο να πω κάτι σε αυτό που λες. Μια μικρή σφήνα μόνο. Εννοείται ότι κανένας δεν λησμονεί, κανένας δεν ξεχνάει τι πέτυχαν αυτά τα παιδιά. Ποτέ. Μένουν ανεξίτηλα γραμμένοι στην ιστορία όλοι τους. Εσαΐ. Όμως, επειδή ακόμα τρέχουν οι υποχρεώσεις. Δεν είμαστε στο τέλος περίοδου να κάνουμε μια ανασκόπηση, να κάνουμε μια αναδρομή στο τι πετύχαμε. Πρέπει αφού είναι εδώ τώρα, πιθανώς με την ψυχική κούραση, πιθανόν αδιασμένοι κάποιοι, πρέπει να βγάλουν ό,τι έχει ο καθένας και να το δώσουν. Ναι, δεν θα παρακαλάμε κιόλας όμως, Κωνσταντίνε. Ο καθένας είναι επαγγελματίας, αμείβεται καλά. Ή μπορεί να το κάνει ή δεν μπορεί. Άμα δεν μπορεί θα πάει σπίτι του. Τελειώσαμε. Ακούς πως μιλάω. Ποτέ δεν είπαμε σας παρακαλώ. Μα έτσι είναι. Ποτέ. Έτσι είναι. Δηλαδή στην τελική. Εμείς θέλουμε να αντέξουμε γιατί μετά έχουμε μεγάλες ομάδες στην Ευρώπη. Έχουμε 2-3 χρόνια τώρα που έχουμε χάσει βαθμούς και θα έρθουν μεγάλες ομάδες. Αυτές πώς θα τις αντιμετωπίσουμε με το παρακαλυτό. Δεν γίνεται. Όχι, όχι. Γι' αυτό, λοιπόν, γι' αυτό και φιλάρετε, ποτέ δεν έχεις ακούσει από μένα. Λέω σας παρακαλώ, παίξτε. Δεν υπάρχει. Μα πώς θα γίνει δηλαδή. Άμα δεν θέλουν, δεν θέλουν. Αλλά ξέρεις κάτι. Ναι. Εμείς έχουμε σαν οργανισμός ΠΑΟΚ φτιάξει κάτι φοβερό. Έχουμε μικρά παιδάκια τα οποία παίζουν στην Ευρώπη και αυτά τα παιδιά έχουν μάθει πράγματα που ούτε καν τα ονειρευόντουσαν παλιά. Έχουμε
την καλύτερη ομάδα K19 με 68 παιχνίδια αίτητη. Τρία χρόνια. Ούτε θυμόμαι. Φοβερό πράγμα. Και δεν είναι μόνο ο προπονητής που καλός είναι, αλλά είναι και οι παίκτες που εναλλάσσονται και αυτοί οι παίκτες πρέπει να μπουν στην ομάδα. Σωστό. Δεν μπορείς να δίνεις στο Γαϊτανίδη να έχει, λέει, παιχνίδια. Ο Γαϊτανίδης πρέπει να έχει παιχνίδια μέσα στην ομάδα και ας μην παίξει ο Άγκμπομ και ας μην παίξει ο Σφιντεύσκι. Δεν μπορεί να μην δεν μπορεί να φύγει ο Βαρέλα και να μπει ένας Βασιλιάδης, πώς λέγεται. Λοιπόν, πρέπει να παίζουν όλοι αυτοί. Ο Λάμπρου θα έπρεπε να έχει πάνω από 10 παιχνίδια βασικός. Γιατί πρέπει Σόνι και καλά να είναι η παλιή. Όχι ρε αδερφέ, δεν θα είναι Σόνι και καλά η παλιή. Όχι, να είναι αλλά απλά να ξεκουράζονται κιόλας, να ξεκουράζονται κιόλας φιλάρετε μου, γιατί δεν μπορούν να βγάλουν 90 λεπτά. Γιατί ο χρόνος περνάει. Ναι, αλλά υπάρχει ο ποδοσφαιρικός εγωισμός, εγώ πρέπει να παίξω. Εδώ λοιπόν πρέπει να συζητήσεις με τον εαυτό σου και να πεις μπορώ να βγάζω συνεχόμενα 90 λεπτά. Δεν είναι θέμα απόφασης του παίκτη, πρέπει να το κάνει, εκεί παίζει ρόλο ο προπονητής, να πατήσει πόδι. Και άμα έρθει σε σύγκρουση, συζητάς όμως σύγκρουση. Ο προπονητής. Και όποιος θέλει και όποιος δεν θέλει. Αλλά ο προπονητής της πρώτης χρονιάς δεν έχει αυτή τη δύναμη τόσο. Δεν την είπες ούτε τώρα για το ούτε το δέσιμο, ούτε το δέσιμο, ούτε τίποτα. Μα αυτό είναι. Λοιπόν, χρειάζεται να υποστηρίξουμε λοιπόν αυτό το πλάνο. Και όταν είπα ότι ήταν καλύτερος ο προπονητής του Ολυμπιακού, ήταν καλύτερος όχι γιατί είναι καλός προπονητής. Είναι καλύτερος γιατί έχει 2 χρόνια στην ομάδα. Ας το καταλάβουμε. Θυμηθείτε ότι πώς δεν ήρθε πέρσι ο του Ολυμπιακού, θυμηθείτε λίγο πώς ήρθε πέρσι και έπαιξε εδώ. Στην πρώτη του χρονιά. Θέλει λοιπόν υποστήριξη στον προπονητή, όχι γιατί είναι ο καλύτερος, αλλά γιατί χρειαζόμαστε προπονητή που να έχει το πάνω χέρι. Αλλιώς θα έχουμε ξανά την αρχή τα ίδια. Γεια και χαρά. Γεια σου φιλαρετέ μου. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς τον Ανδρέα. Καλώς τον Νιου Γιόρκ. Γεια σου. Καλώς τον. Γεια σου κύριε Κωνσταντίνη. Γεια σου Ανδρέα. Μη γελάσεις. Γιατί. Βεβαίως μου. Άμα είναι αστείο θα γελάσω. Όχι. Αυτός που λες. Άκουγα χθες εκπομπή. Αυτός που λέει Γιώργο. Αυτός που να κάνει μηνύσεις. Αυτός. Ο Γιώργος. Δεν καταλάβω αν είναι αυτός. Ο Γιώργος. Αυτός ο Γιώργος σου. Αυτό. Ξέρεις πώς ξεκίνησε αυτό, Ανδρέα. Έπαιρνε ο Γιώργος. Επειδή έλεγα. Μένα μου αρέσει, τα ακούω στις δύο χρόνια. Μα είναι υπέροχος. Είναι υπέροχος τύπος. Είναι παλιός παοξής. Είναι συντριβανίσιος. Τι έγινε όταν στον προηγούμενο σταθμό που ήμουνα, όχι στον Αρένα, στον Σπορ 103. Δηλαδή μιλάμε τώρα για μια δεκαετία πίσω. Τουλάχιστον. Να μην πω 12 ετία. Από τότε το ξέρει. Από τότε. Υπάρχουν ακροατές που είναι, έχουμε μεγαλώσει μαζί. Λοιπόν, αυτός τι έκανε λοιπόν. Ναι, ναι. Έπαιρνε κάποιες στιγμές και προσπαθούσε να αλλάξει τη φωνή του για να με ξεγελάσει. Επειδή τον καταλάβαινε. Είτε ήταν βραχνός, είτε ήταν πρωί, είτε ήταν βράδυ κτλ. Και έπαιρνε και έκανε γυναικεία φωνή. Έλα Κωστή, γεια σου. Λέω Γιώργο, δεν τα αφήνεις αυτά. Ου, γεια σου Κωστάκι. Αυτός. Και του λέω από τότε, όταν θα βγαίνεις, θα λέμε Γιώργο. Ναι. Ναι, ωραίο, πολύ ωραίο. Αυτός είναι που είπε θα κάνει τις μηνύσεις. Ναι, θέλει να κάνει μηνύσεις σε κάποιον. Ναι, μάλιστα. Να, θα τα κάνει. Γιατί κι εγώ έχω επιβλήσει που τα ακούω. Έχω λογία τα ρούχα μου. Να τα κάνει. Είναι δικηγόρος ο κύριος. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι. Θα σας πω, κάτι. Ανδρέα μου, θέλω να σου πω κάτι για αυτό που λέμε. Ότι ο Τάδε λέει αυτό και ενοχλούμε. Έχω πει και άλλη φορά, είναι η θεωρία της σκορδαλιάς. Την ξέρεις τη σκορδαλιά, έτσι. Ναι. Λοιπόν, μπράβο. Και εγώ ενοχλούμε πρόσεξε. Πρόσεξε. Ναι, πρόσεξε. Δεν παραπονούμε σε σένα. Πρόσεξε. Ο κύριος Γιώργος, ο Ου, μπορεί να κάνει κάτι. Άμα μπορεί να τα κάνει. Πρόσεξε. Τι έχω πει. Να πω λίγο κάτι για αυτό που λέμε. Όταν κάτι με ενοχλεί. Δεν μου αρέσει. Εγώ τουλάχιστον, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Παράδειγμα, απεχθάνομαι τη σκορδαλιά. Δεν μου αρέσει η σκορδαλιά. Όταν πηγαίνω σε ένα εστιατόριο, Ανδρέα μου αγαπημένε, δεν παραγγέλνω. Γκαρσόν, δεν παραγγέλνω σκορδαλιά να τη βάλω μπροστά μου και μετά να πω πώς μυρίζει έτσι και δεν μου αρέσει. Να, και φάει κάτι άλλο, ρε φίλε. Φάει κάτι άλλο. Το λέω λοιπόν αυτό. Αν κάτι σας εκνευρίζει, είτε εδώ στο σταθμό το δικό μας, είτε σε άλλο ραδιόφωνο, αν κάποιοι παραγωγοί σας βγάζουν από τα ρούχα σας ή δεν τους γουστάρετε, τότε απλά. Δεν παραπονούμε σε σένα. Απλά, όχι. Πέρα από αυτό που δεν είναι ωραίο να κάνουμε, ας πούμε, τον μπιλιάρδο, να κάνουμε την καραμπόλα,
Μην ακούσε, ρε παιδιά. Όπως κάποιοι δεν γουστάρουν εμάς και δεν μας ακούνε, μην επιλέγεις να ακούς. Δηλαδή, εγώ δεν τα ακούω. Δεν είναι αέρας να αναπνεύσεις, να πεις ότι δεν μπορώ. Πρέπει να τον αναπνεύσεις αυτόν τον αέρα. Αυτό, πάτα το κουμπάκι και μην εκνευρε. Θα μου πεις γιατί. Θέλω να ακούσω και να διαφωνήσω. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει. Μα και εγώ πολλούς από αυτούς που μου λέτε, δεν τους ακούω πλέον. Δεν τους ακούω, όπως δεν ακούνε αυτοί εμένα. Εγώ δεν σου παραπονέτηκα. Τι να κάνουμε. Εγώ το ξέρω αυτό. Ναι, εντάξει. Εσύ κάνεις διακοπή σου και δεν θα ακούς τα άλλα. Μα τώρα μπορεί να, θα γίνουμε το τείχος των δακρύων. Να παίρνει ο καθένας να λέει, ο τάδε είπε, ο έτσι είπε. Τι να κάνουμε, ρε παιδιά. Να σου πω, Κωστάκη, την Τετάρτη παίζει ο Πάκου Ολυμπιακός. 9.30 ώρα κύπελο. Ναι. 9.30 ώρα. Κοσμοτέ. Δεν έχουν Κοσμοτέ. Είναι κύπελο. Άντρε έξω σε κανένα καφέ δεν έχει εκεί, δεν έχουνε. Ε? Τι καφέ δεν πάγω που δεν έχει καφέ. Πού να πας τώρα τώρα καφέ. Στο σύνδεσμο, γιατί να πας. Να πας στο σύνδεσμο. Λίμπερο θα ακούσει έτσι. Θα ακούω το ράδιο. Γεια σου Αντρίκο μου. Φιλιά. Γεια σου, γεια σου. Bye bye. Παοκάρα και τα νερά στα κάγκελα. Εννοείται. Γιώργο. Ο Γιώργο, τι ωραίος που είναι. Φιλιά ρε Αντρέα. Ναι, γεια σας. Μην καλείτε άλλο, θερμή παράκληση για να πάω στο διάλειμμα στην ώρα μου, ανθρώπινα. Τα έχω γαμπίπι τα διαλύματα αυτές τις μέρες. Φεύγω και 10 και 12 και 15, ναι. Γεια σας, ναι. Η χάρη μου έφτασε μέχρι την Υόρκη. Κοίταξε τώρα, πόσα χρόνια θα ζήσεις Γιώργο Τρούλο. Πόσα χρόνια. πόσα. Αντρίκο, ρε πάλι η καραγή στη Νέα Υόρκη. Πόσα χρόνια. Τι να πεις και τι θα κάνεις. Ξαναλέω, μην καλείτε άλλο. Αυτές που είναι μέσα είναι δύο γραμμές. Μην καλείτε άλλο για να πάω normal στο διάλειμμα. Έλα, Γιώργο, μου σε ακούω. Η Θεσσαλονίκη όλα είναι πρώτη. Δε. Παντού ρε και από στο. Όλα, από εδώ ξεκίνησε το ραδιόφωνο, από εδώ ξεκίνησε η τηλεόραση, από εδώ ξεκίνησε ο Φραπές, ο Πιτόγυρος, ξεκίνησε και η Κινέζικη αυτή η γρήπη. Το ξύλωμα του αποστήματος του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ακριβώς. Έτσι. Και τελευταία πρωτοτυπήσαμε, φέραμε τη γρήπη. Εννοείται. Εννοείται, φίλε. Εννοείται. Μη συζητάς. Σε παρακαλώ. Σ' όλα πρώτη. Λοιπόν, σ' όλα πρώτη. Οι από κάτω δεν παίζονται. Αλλάζουν συνέχεια. Ρε παιδιά, βγάλτε μία απόφαση καταφύγεν. Τιμωρήστε μας να συγχάσετε. Αυτά τα οποία κάνετε είναι γελιότητες. Αυτά τα οποία κάνετε. Βγαίνει ο άλλος ο οποίος ήταν, βάζει έναν άλλον. Βγάλτε μια απόφαση, τιμωρήστε μας να ησυχάσετε. Δεν παίζεται αυτό το πράγμα το οποίο συμβαίνει στην Ελλάδα. Όλο είναι αυτό είναι σχέδιο. Όλο αυτό και το τρενάρισμα και οι αποφάσεις και το ψυχολογικό βάρος που σου φορτώνουν. Όλο αυτό είναι μια καλοσχεδιασμένη πλεκτάνη, μια ιστορία φανταστική, έτσι, με συγκεκριμένους σκοπούς. Τολμήσαμε να σηκώσουμε το κεφάλι, όχι απλά να διεκδικήσουμε, Γιώργο μου, αλλά να κατακτήσουμε. Μεγάλη ύβρις, μεγάλη ανέδεια από τον ΠΑΟ, κατάλαβες? Τους χάλεσε τη μανέστρα. Αυτό. Τόσα χρόνια, παιδιά ήμασταν, κυνήκαμε. Κατάλαβες. Κυνήκαμε παππούδες. Από παιδιά. Και τα ίδια. Τίποτε δεν θα αλλάξει. Από ποτέ παιδιά. Σε αυτό το κράτος. Γι' αυτό η Ελλάδα είναι μόνο η Αθήνα. Τίποτε. Τίποτε. Παρτού πίσω κέρδισε ένα μπλουζάκι για τα παιδικά. Πότε μπορώ να πάω. Θα πάτε από σήμερα. Θα στείλω τα ονόματα στην Αγγελική. Δεν τα έχω στείλει ακόμα. Θα στείλω τα ονόματα και καλύτερα από αύριο, στα σίγουρα. Αύριο και έχουμε. Λαμπράκι 105 εκεί, σας περιμένει. Ξέρω, έχω πάει. Εντάξει. Έχω πάει. Φιλιά πολλά. Γεια σου, Γιώργο. Εγώ. Έγινε, Αντρίκο, να είσαι καλά. Φιλιά. Τελευταία γραμμή πριν το διάλειμμα, ναι. Γεια σας. Τελευταίος και τυχερός. Καλώς τον καθά. Το ότι θα χρειαζόσουν την υποστήριξη από Αμερική για να γονατίσουν τον Γιώργο, δεν το φανταζόμουν. Γιώργο! Να είναι καλά ο Ανδρέας. Υπέροχος. Την ήθελε στη στήριξη του. Για τον Γιώργο σου, Για πες λοιπόν, για πες. Τι να πούμε ρε Κωστή μου, τι να πούμε. Τα λέμε συνέχεια, εμένα με πληγώνει πάρα πολύ που υπάρχουν φωνές κριτικής στην ομάδα. Τους άλλους κάτω των Αθηνών τους γνωρίζουμε χρόνια τώρα. Μάλιστα όταν ήμασταν 15 και 16 χρόνων κλαίγαμε γιατί δεν πιστεύουμε ότι υπήρχε
άνθρωπος που θα κάνει τέτοιες αδικίες, και εννοώ για τις διαιτητικές. Μπορούμε να αναφερθούμε και σε δικαστικές αδικίες, αυτές που επαναλαμβάνονται ακόμη και σήμερα. Ναι, ναι, ναι. Τότε στα 15 μας κλαίγαμε, και εγώ αυτά τα παιδιά, όταν θυμώνω και λέω κάποιες κουβέντες, για αυτά τα παιδιά μιλάω. Γιατί εμείς πλέον τα ελέγχουμε όλα, το κοιτάζουμε στα μάτια και τον απειλούμε κιόλα. Τον απειλούμε λεκτικά και σταματάμε, ενώ το παιδάκι το 16άρικο ενδεχόμενα να προβεί και σε ενέργειες που θα είναι καταδικαστές και θα μαυρίσουν και τη ζωή του ενδεχόμενα. Έτσι. Μιλάω για ποινικά μητρώα και για τέτοια. Ναι, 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 ναι. Και τα βλέπουμε καθημερινά. Δεν είναι όλοι όριμοι να ελέγξουν νεύρα. Εν ολίγης, άθλοι στο βωμό του χρήματος παίρνουν αποφάσεις και βγάζουν αποφάσεις με καθαρά οικονομικό όφελος. Το βλέπουμε σε καθημερινή βάση. Yeah. Βγήκαν 5 από εκεί από τον Πειραιά και είπαν ο ΠΑΟΚ εμπλέκεται σε πολυιδιοκτησίες, να το πούμε, γιατί έναν σανεψιός πήρε μετοχές. Ναι, ναι, τα έχουμε πει αυτά, τα έχουμε δεν πει. Δεν ξέρετε ότι δεν μετράει ο ανεψιός? Το ξέρουν και δεν το ξέρατε, βρε άθλοι. Το ξέρουν και δεν τους νοιάζει. Πώς θα σας πούμε άλλος? Το ξέρουν και δεν τους νοιάζει. Τα έχουμε πει, μένιο με κάτω. Μα γιατί μας το βγάζετε, είστε άθλοι και εσείς παπαγαλάκια. Την ίδια στιγμή. Εσείς παπαγαλάκια της τηλεοράσεως, εκεί κάτω. Ό,τι και να κάνετε ανήκετε στον ίδιο αυτό κλάδο της αθλειότητας. Γιατί λέτε τα ψέματά σας εν γνώση σας. Είστε μορφωμένοι, πανέξυπνοι και επί αμοιβή είναι πιστωμένο. Παίζουν το ρόλο τα τους. Λέτε. Το ρόλο τους. Εμείς δεν σας δίνουμε καμιά σημασία. Και να ξέρετε, σας έχουμε κλείσει και προπολού. Φιλιά, γεια σου Μένιο. Και μια, ναι. Κλείνοντας φίλε, ναι. Κλείνοντας, θα παρακαλέσω όχι κριτική στην ομάδα και στον προπονητή μας αυτή τη στιγμή, γιατί δεν πρόκειται να διορθωθεί τίποτα από αυτά που ονειρευόμαστε, αν ονειρευόμαστε, και πρέπει η ομάδα να έχει μόνο ηρεμία. Κριτική, καλημέρα μου. Ναι, όχι ισοπαίδωση, λέω εγώ. Φιλιά, ναι, γεια σου Μένιο μου, γεια σου Μένιο μου. Καλημέρα. Γεια. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα. Και επιστρέφουμε γρήγορα. Θυμίζω, ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης, δίνουμε και σήμερα υπέροχο δώρο ξυριστική μηχανή Philips για ξύρισμα και τριμάρισμα. One Blade, φοβερή. Φοβερό δώρο και σήμερα. Γράφετε FM, αφήνετε κενό και το στέλνετε στο 54526. Φυσικά, εκεί θα βρείτε τα πάντα. Είναι ένα δεκαήμερο αποκριάτικων εκπτώσεων τρομερών. Κάντε τη βόλτα σας στην Ανδρέα Παπαδρέου 10 στο Κορδελιό και θα με θυμηθείτε. Εννοείται Αιγαίων, υπέροχα θαλασσινά, πεντανόστιμα, το πρωί το ψάρι παίζει τάβλι με τον Ποσειδώνα, το μεσημέρι εμβρόντιτο με βλέμμα είναι στο πιάτο σας. Όλα μοσχοβολάνε και τα δύο ιχθυοπολία, και στο διοικητήριο και στο Ρεόκαστρο, και σας τα μαγειρεύουν και με πολύ περάκι και ευγενέστατοι όλοι και πεντακάθαρα όλα. Φυσικά για γλυκό, για τούρτα, για ψωμί, καταπληκτικά πράγματα όλα στο Νικολαίδη. Στα δύο καταστήματα, στα δύο αρτοζαχαροπλαστεία και ψωμάρες το μεσημέρι και το πρωί με το καφεδάκι σας. Στην Καραολή και Δημητρίου 237 και 163 και εννοείται Τσαντεκίδης Cars, μεταχειρισμένο σαν καινούριο πάνω από 20 χρόνια. Αυτός ξέρει, αυτός σας οδηγεί στην αγορά ενός μεταχειρισμένου αυτοκίνητου σαν καινούριο με γραπτή εγγύηση χιλιόμετρων, με ατρακάριστα, τα πάντα όλα, τα καλύτερα. Τα καλύτερα, παίρνετε το τζάμπο στο δρόμο για το Ρεόκαστρο. Επιστρέφουμε! Παίζω πλατανόφυλλο, συνορχίστρα. Θα πω κάτι, μου έβαλε την ιδέα πολύ αγαπημένος φίλος. Θα το πω σήμερα που είναι 5η 27 Φεβρουαρίου, 9 και 12. Επειδή αυτούς εκεί κάτω τους έχω ικανούς για όλα, μας το έχουν αποδείξει, μη σας κάνει έκπληξη αν πατήσουν πάνω στο ένα περιστατικό με τον κορονοϊό στη Θεσσαλονίκη και ζητήσουν εξαιτίας αυτού να γίνει και κλεισμένον το θυρών ο αγώνας μας στην Τούμπα για το κύπελο. Γράψτε το. Εμένα δεν πήγε το μυαλό μου. Κάποιος πολύ αγαπημένος φίλος μου λέει, Κωστή, να ξέρεις, επειδή ασχολούμαι και γυρίζω και αυτό, και να ξέρεις ότι είναι ικανοί ακόμα και αυτό να το βάλουν στο τραπέζι για να μην
χρειαστεί να παίξουν σε γεμάτη τούμπα. Τους έχω ικανούς για όλα. Για όλα τους έχω. Θα είχε πολύ ενδιαφέρον, έρχομαι στις γραμμές, να μάθουμε πότε άλλαξε τελευταία φορά ο εισηγητής του ΣΤΕ λίγα 24 ώρα πριν από μία απόφαση. Δεν έχω διαβάσει την ανακοίνωση της ΠΑΕ, γιατί έχουμε τις γραμμές. Πάμε πρώτα στις γραμμές να θυμίσω ότι το κορυφαίο καυσόξυλο είναι αυτό, είναι ο Φυτάς, είναι στην Όλγας 206, εκεί που πραγματικά στον ΤΕΠΟ βρίσκεται καυσόξυλα από το Μάρτιο αποθηκευμένα. Φυσικά λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο, υπεντανόστιμα όλα εκλεκτά σε ένα πλήρως ανακαινισμένο χώρο 705-750. Εκεί πραγματικά όποιος πήγε κόλλησε και ξαναπάει. Σε ένα μαγαζί κούκλα. Και βέβαια Χαλβάς Λουκάς. Οι παππούδες έφτιαξαν το χαλβά στην πόλη, στη γενέτειρά μας, εκεί στην Κωνσταντινούπολη, και η οικογένεια μετά, η σκυτάλη πέρασε στα παιδιά, στα εγγόνια, και συνεχίζουν χειροποίητα να φτιάχνουν τα πάντα στο χέρι. Μπείτε και στο www.lukas.gr και στο 764362, γιατί δεν δίνει σε σούπερ μάρκετ, δεν δίνει οπουδήποτε, μόνο σε εκλεκτά παντοπολία, σε συγκεκριμένα ζαχαροπλαστεία, Χαλβάς Λουκάς. Όποιος φάει, καταλαβαίνει τι λέω, με τα πιο ακριβά υλικά, αλλά στις πιο νορμάλ τιμές. Χαλβάς Λουκάς, η συνταγή από την πόλη αναλύωτη. Πάμε τώρα στις γραμμές να μιλήσετε εσείς. Παρακαλώ, καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς τον, έλα Χριστάρα μου. Κωστή, επιλογή κάνεις, δεν γίνεται. Ναι. Χαλβάς Λουκάς, μπιμπί, Ποστρίλος και ο Πειραιάς. Πρόσεξε. Δεν μπορώ, φίλε. Πρόσεξε. Χαλβάς Λουκάς, ο Θρύλος και ο Πειραιάς. Καυσόξυλα Φυτάς. Δεν γίνεται, φίλε, είναι επιλογή. Και θα αλλάξει εισηγητή, φίλε. Τσαντεκίνης Κάρς, ο Θρύλος και ο Πειραιάς. Σου λέω τώρα. Θα αλλάξουμε εισηγητή στη διαφημίστηση. Εισηγητή χορηγών. Όχι λίγες μέρες. Μία μέρα πριν άλλαξε ο εισηγητής. Ναι. Λίγες ώρες είπα. Ναι. Μπορεί να κάνει λάθος. Εντάξει. Ναι. 24 ώρες πριν. Πρόλαβε ο νέος εισηγητής 24 ώρες πριν. Μπαμ, την έβγαλε την φοβερά τα ανακλαστικά. Πολύ γρήγορη ρε παιδιά. Μπράβο. Εγώ το χαίρομαι ότι η ελληνική δικαιοσύνη, φίλε, έχει τρομερά τα ανακλαστικά και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χαίρομαι που η συγκυβέρνηση Βαγγέλη Μητσοτάκη και Κυριάκου Μαρινάκη έχουν βάλει στο στόχαστρο τον ΠΑΟΚ, έτσι. Είναι φανερό ότι έχουν βάλει στο στόχαστρο τον ΠΑΟΚ και θέλουν να τον τιμωρήσουν παραδειγματικά και τον ΠΑΟΚ και τον Ιβάν Σαββίδη, για να μάθει κανένας να μην σηκώνει το κεφάλι σε αυτό το παρακράτος που κυβερνά τη χώρα. Απαγορεύεται να είσαι δυνατός. Να είσαι συνδιεκδικητής, και το κυριότερο και το χειρότερο, απαγορεύεται να κατακτάς κιόλα. Τι, εσύ ο ΠΑΟΚ ήρθες και πήρες πρωταθλήματα και τάμπλ. Να κατακτάς, να είσαι αυτάρκης και να μην εξαρτάς από αυτούς. Να μην χρειάζεται κάθε τρεις και λίγο να του ζητάς μια χάρη για τα χρέη, μια χάρη για το ένα. Έτσι, να μην σε κρατάνε δέσμιο, έτσι Χρήστο μου. Ακριβώς. Γιατί αυτό είναι το χειρότερο, Κωστή μου. Έτσι έχει μάθει το γενικό ελληνικό πολιτικό σύστημα οι πολίτες να εξαρτώνται από αυτόν. Δηλαδή. Θυμάσαι τι είχε πει το μπιφτέκι με πόδια, αλλά πολιτική, ο Πάγκαλος. Το μαζί τα φάγαμε, λέει, εσείς ερχόσασταν, λέει, και μας παρακαλούσατε να σας διορίσουμε. Ενώ αυτοί οι καημένοι δεν θέλανε, ρε παιδί μου, να διορίσουν τον κόσμο για να βολεύονται μετά να τους ψηφίζουν. Ήτανε ξαφνικά περνούσε στον δρόμο άλλος και έλεγε, αδερφέ, διόρισε, μα ναι παιδί μου, έλα πάνε. Θέλουν να εξαρτώνται γενικώς οι πολίτες από αυτούς, ούτως ώστε οι μετρίων δυνατοτήτων πολιτικοί και διαπλεκόμενοι να έχουν τη δυνατότητα να μένουν στην εξουσία. Αυτό είναι το σύστημα και δεν αλλάζει ανάλογα με τα χρώματα και τα κόμματα, γιατί δεν ξεχνάμε ότι ο κύριος Μακαρόνια με κυμά λίγκ, ο κύριος Βασιλιάδης, για να κλαπεί το ποτάθημα από τον ΠΑΟΚ, αν θυμάσαι, είχε βάλει στην εφημερίδα της κυβερνήσεως την υπόθεση με τον Ιβάν Σαββίδη και με τον Πιστόλη. Η διακοπή, λέει, την έβαλε και στην εφημερίδα της κυβερνήσεως για να δεθεί η υπόθεση. Αλλά αυτό το πράγμα, Κωστή μου, που γίνεται από τη συγκυβέρνηση Μαρινάκη Μητσοτάκη, δεν έχει προηγούμενο. Δηλαδή τέτοιο μένος, τέτοιος πόλεμος, τέτοιο κυνήγι σε ένα σωματείο, πραγματικά, δηλαδή θα ήθελα έτσι μια κουβέντα, ρε παιδί μου, από τους ανθρώπους που ψήφισαν αυτό το κόμμα και είναι παοξίδες.
πώς αισθάνονται δηλαδή που νιώθουν ότι το κόμμα το οποίο ψήφισαν μισεί τον ΠΑΟΚ και κάνει κάθε τι για να του κάνει κακό. Δηλαδή, μιλάμε για, ξεχνάμε, για αντιπάθεια, μιλάμε όπως το λες, για στοχοποίηση με μίσος, με λύσα, με κάθε τρόπο. Μα όταν δεν σου δίνουν τη δυνατότητα ούτε καν τα ένδικα μέσα ρε φίλε, άσε μια φορά έναν εισηγητή ή έναν άνθρωπο που είναι από προηγούμενη περίπτωση να δικάσει. Στο δείχνουν κιόλας. Με κάθε τρόπο, δηλαδή απροκάλυπτα, ελέγχω τα πάντα και στο δείχνω. Το επιδεικνύω. Ναι, αλλά να ξέρουν ότι και εμείς απροκάλυπτα θα τους δείξουμε την αντιπάθειά μας με κάθε τρόπο. Και όσα θα απαγορεύσει και να θέλουν να βάλω, εγώ τους έχω ικανός Κωστή μου, εννοείται να επιδιώξουν να γίνει το μάτι και κλεισμένο των θυρών. Εδώ γράψαν ολόκληρο εμίθευμα ανακοίνωση. Έσχος που γράψανε πράγματα τα οποία ούτε ο Μιχάουζεν γράψανε εκεί, για... Εκεί ήμασταν και δεν τους πήραξε τους παίχτες τους, κάναν την προθέρμανση... Βρε γράψανε για φωτοβολίδες ευθείας βολής, γράψανε για συστήματα... Δεν έπεσε ούτε χαρτάκι, τι να λέμε τώρα, εκεί ήμασταν τα μάτια μας, δηλαδή 30.000 θα μας βγάλουν τρελούς. Την ίδια ώρα που δημοσιογράφος... Ακούσχος, την ίδια ώρα που δημοσιογράφος του Φωτός γράφει, ας πούμε, ότι... αυτή η ανωτερότητα του Ολυμπιακού φάνηκε, λέει, ότι οι οπαδοί του ΠΑΟΚ αποδοκίμασαν την ομάδα τους και χειροκρότησαν την ομάδα του Ολυμπιακού, η οποία λέει έφυγε ανενόχλητο το γήπεδο. Δηλαδή για να καταλάβεις. Μόνοι τους ανερούνται. Μα εννοείται ρε, ότι δεν μπορούν όλοι. Το φως παρελπίδα, δηλαδή δεν έχει καμία σχέση με όλη την υπόλοιπη πολιτική, έτσι. Γι' αυτό και το πάει το καραμπιφτέκης. Τίποτα, Κωστή μου, ο κόσμος του ΠΑΟΚ πρέπει να ασχοληθεί με τους πρώτα, με τους εχθρούς του συλλόγου και μέσα στο σύλλογο βρίσκονται, δυστυχώς, αυτοί οι οποίοι σε κάθε ευκαιρία προσπαθούν να τρυπήσουν την ομάδα και με τους εξωτερικούς εχθρούς και μετά θα λύσουμε και όλα τα υπόλοιπα, τα αγωνιστικά και τα μη αγωνιστικά. Έγινε, Χριστάρα μου, σε ευχαριστώ. Να σε καλά. Να σε καλά. Να σε καλά. Να σε καλά, να σε καλά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας, 2310-287-888. Θυμίζω ότι στο Βεργίνα Θέατρο υπάρχουν δύο υπέροχες φωνές, Χατζηγιάννης και Ασλανίδου, 491-291 προπόληση εισιτηρίων όλο το 24ωρο, ticketservice.gr και καταστήματα public, δύο φωνές με καταπληκτικά ντουέτα, είναι υπέροχο πρόγραμμα στο Ρίτσεσι Καζίνο, δεν είστε υποχρεωμένοι να μπείτε, δίπλα είναι ο χώρος ακριβώς, στο Βεργίνα Θέατρο. Καλημέρα σας, ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Ελάκι. Χειροποίητος είναι, έτσι. Ο Χαλβάς χειροποίητος βεβαίως. Αυτό χειροποίητος όμως. Χειροποίητος βεβαίως. Συγχωρείς που σε διορθώνω, απλά ξέρω πέντε πράγματα παραπάνω. Λοιπόν. Τι, για το χειροποίητο Χαλβά. Για το Λουκά, ναι. Ναι, τι. Αμφισβητείς ότι είναι κορυφαίος. Όχι. Όχι, ίσα ίσα. Ίσα ίσα. Μόνο και μόνο, εγώ όταν πρωτογνωριστήκαμε, για τον ξέρω χρόνια, του λέω, στα σούπερ μάρκετ δεν έχω δει. Λέω. Μου λέει, δεν δίνω στα σούπερ μάρκετ. Καταλαβαίνεις. Χειροποίητος, γιατί ο χειροποίητος δεν μπορεί να βγάλει πολύ όχι, μεγάλη ποσότητα. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό. Του λέω, αντέχεις αυτό το πράγμα. Όχι, αντέχω, λέει. Αυτό είναι η σφραγίδα μου. Δεν θέλω, λέει. Θέλω μόνο όποιος με θέλει θα με βρει σε εκλεκτά σημεία. Σε παντοπολία σύγχρονα. Γιατί επειδή είμαι μέσα στην αγορά, ναι, τα μηχανήματα βγάζουν πάρα πολλές μεγάλες ποσότητες για τα σούπερ μάρκετ. Αυτός που τα κάνει χειροποίητα, γι' αυτό και στο ανέφερε και συγγνώμη άμα δεν όθευσε τίποτα, δεν όθευσε τίποτα. Μου λέει όπως είναι η συνταγή. Ξέρουμε την αγορά και απ' έξω λοιπόν. Το μοσχοπληρώνω λέει, αλλά χαλάλι. Έτσι τα πιο ακριβά υλικά, δεν όθευσα τίποτα, δεν έβαλα τίποτα μέτριο. Λοιπόν πάμε παρακάτω για να μην κόψουμε για τους άλλους. Καταρχήν ο Χρήστος ήταν ο προηγούμενος. Ο Κολομπάμπου, ναι, Φραγκαντώνης. Χρήστος, ναι, ο Χρήστος, λοιπόν, Χρήστος, ναι. Λοιπόν, κουμάντο κάνει. Τώρα, φίλε, γι' αυτό και δεν έγινε βουλευτής, δεν έγινε υπουργός. Για να τα κάνει από πίσω όλα η τώρα. Γι' αυτό και ο Ιβάν δικαιώνεται τώρα και είπε ότι ποτέ δεν θα γίνεις κύριε Μητσοτάκη πρωθυπουργός. Κάνει λάθος εδώ ο άνθρωπος. Όχι, άλλος, αφού άλλος κάνει κουμάντο. Τότε γιατί το βρίζουν τον Ιβάν και τώρα κάνουν τράκια αυτοί εδώ πέρα. Ο πρωθυπουργός δεν υπάρχει. Υπάρχει ο Μαρινάκης και τώρα. Και γιατί δεν φεύγει ο Αυγενάκης, δεν το πήρατε χαμπάρι. Θέλει να τελειώσει το έργο του. Φεύγει. Αφού έτσι κι αλλιώς γιατί υπάρχει Αυγενάκης. Υπάρχει, υπάρχει μόνο για ένα σκοπό. Για να καταστρέψει τον ΠΑΟΚ. Αυτό που τον βάλανε αυτοί από εκεί κάτω. Λοιπόν, ήδη οι νησιώτες τους έχουν στείλει. Καταρχήν, στείλαν τους αστυνομικούς μυστικούς εκεί πέρα να μην έχουν ούτε ψωμί. Χαμός. Μου έστειλε τώρα μήνυμα ο Παναγιώτης, μου λέει Κωστή μου, την άποψή σου, τι να πω ρε φίλε, έτσι όπως τα κάνανε. Και τραγική διαχείριση,
τραγική διαχείριση και αυτών εδώ και των προηγούμενων. Για ένα τόσο σοβαρό θέμα. Κοιμήθηκαν όρθιοι και οι τωρινοί και οι προηγούμενοι. Και, που, και το τελευταίο πιο ανοιχτή. Αυτοί πρώτα κάνουν και μετά κάνουν διάλογο. Πρόσεξε τώρα τι κυβέρνηση έχουμε. Τώρα τους φώναξε για διάλογο και τους πήραξε ο Μουτζούρης, ο περιφερειάρχης, που έκανε και χειρονομία στο αυτόν που το παίζει πρωθυπουργό σήμερα. Λοιπόν, κατάλαβες Κωστή που ζούμε, γι' αυτό ξυπνήστε και αφήστε τις ήττες, τις νίκες και τις οπαλίες και τα κύπελλα και τα πρωταθλήματα. Εδώ ζούμε σε εγκληματική οργάνωση. Τα λάβατε, παιδιά. Χρόνια τα λέω, δεν τα λέω τώρα, σήμερα. Έγινε, Άκη. Σε ευχαριστώ. Καλημέρα. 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 Φυσικά και ερχόμαστε και το μεσημέρι, 2 η ώρα είμαστε εδώ. Ναι. Καλημέρα σας. Σε εσάς μιλάμε. Παρακαλώ. Όχι, πάμε εδώ. Παρακαλώ, καλημέρα. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς τον. Σου παίρνω για πρώτη φορά. Α, και τελευταία. Και το κλείνεις. Δεν πειράζει. Το όνομά σας. Φίλιππος. Φίλιππος, μάλιστα. Αυτός που αγαπάει τα άλογα, έτσι. Έτσι, μπράβο. Αυτό σημαίνει το όνομα. Κωστή, πρόσεξε, παρακολουθώ τον ΠΑΟΚ 63 χρόνια. Μάλιστα. Από το συντριβάνι που λένε. Είστε πόσο χρονών αν επιτρέπετε? 70. Μάλιστα. Ωραία. Αλλά από τόσα παιδάκι, να ζήσετε. Εκεί πήγαινα. Βεβαίως. Άρα συντριβανίσιος. Συντριβανίσιος. Συντριβανίσιος, ναι. Περίπου. Ναι, ναι. Λοιπόν, ναι. Το πρόβλημα είναι, χωρίζεται σε δύο επίπεδα. Uh-huh. Ένα είναι το αθλητικό και ένα είναι το πολιτικό. Uh-huh. Ή ας πούμε το εξωαγωνιστικό, το εξωαγωνιστικό. Ναι. Όχι, εγώ το πάω στο πολιτικό. Πολιτικά, μάλιστα, ωραία, ωραία. Λοιπόν, αφού όλοι αυτοί που βγαίνουμε και κάνουμε διαμαρτυρόμαστε για τη συμπεριφορά της Αθήνας απέναντι στη Μακεδονία και έχουμε και πολιτικούς Μακεδόνες, είμαστε υπεύθυνοι εμείς για αυτή την κατάσταση. Εμείς δεν πάμε, τους ψηφίζουμε. Βεβαίως. Επομένως, αφού δεν θέλουμε να έχουμε αυτά τα προβλήματα, θα έπρεπε να μην ψηφίζουμε καθόλου. Μα καθόλου. Και βγαίνουμε μετά τώρα, αφού πάμε και ψηφίζουμε, βγαίνουμε και λέμε μας κυνηγάνε, μας κάνουν, μας ζαράνουν. Ναι. Είναι δικό μας το πρόβλημα. Εγώ δεν θα ήθελα να πηγαίνει κανένας στην κάλπη. Εντάξει, ούτε αυτό είναι λύση, αλλά τέλος πάντων. Είναι λύση. Δίσε ξαμαρτή, λέει ούκανδρος, ναι. Που το έλεγες κι εσύ. Ναι, ναι. Λοιπόν, δεν μπορεί, μας κάνουν μια, δύο, τρεις και εμείς εκεί. Στο ίδιο λάθος, ναι. Να πέφτουμε. Βέβαια θα πει θα μείνει η χώρα κυβέρνηση, και το Βέλγιο ήταν πόσο καιρό χωρίς κυβέρνηση. Δεν, ναι. Είχαν οι μηχανισμοί σε λειτουργία, ήταν όλοι. Ναι. Δεν θα έχουμε πρόβλημα, απλώς θα σκεπάσουμε το κράτος των Αθηνών. Μάλιστα. Αυτό για το πολιτικό λες, κομμάτι, για το αθλητικό αυτό είναι το που πολιτικό. Είπατε. Πάμε τώρα στο αθλητικό. Εμείς θέλουμε από το Σαββίδη να κάνει την ομάδα να μην κερδίζεται ούτε από διαιτητές. Ναι, αυτό που έγινε πέρσι. Αυτό που έγινε πρόπερσι. Και πρόπερσι. Και πρόπερσι. Ναι. Έτσι, μπράβο. Και πρόπερσι τη φάγαμε. Θέλαμε μια ομάδα να ξέρει την μπάλα στο πλεχτό να στέλνει. Όταν θα το πετύχουμε αυτό, δεν πάνε να κάνουν και δικαστικά, δεν πάνε να κάνουν. Αρκεί να μην είμαστε μπλεγμένοι σε κάτι που αν έχουμε πέσει σε πολυδιοκτησία, εκεί θα έχουμε πρόβλημα. Δεν θα έπρεπε τώρα ο Σαββίδης να πάει να ασχοληθεί. Η ξενοδοχεία έχει τόσα πολλά να πάρει. Έπρεπε να πάει εκεί στην Ξάνθη. Θα πει επιχειρηματία. Δεν πήγε ο ίδιος ο Σαββίδης. Πήγε ένας τρίτος ανεψιός. Ναι, εντάξει. Ούτε υπάρχει καμιά πολυιδιοκτησία. Δεν υπάρχει. Αυτό θέλουν αυτοί να πούν. Το ξέρω που δεν υπάρχει. Αυτοί τι βρίσκουν. Τι χαραμάδα. Ψάχνουν και βρίσκουν. Ψάχνουν και βρίσκουν. Μάλιστα. Χαίρομαι που ήρθατε στην παρέα μας. Γιατί έχουμε συντριβανίσιους. Σέβομαι ιδιαίτερα την άποψη των ανθρώπων που είναι κάποιας ηλικίας, γιατί έχουν δει πράγματα που εμείς δεν τα έχουμε δει. Καλώς ήρθατε λοιπόν στην παρέα των συντριβανίσιων του Ζούμου Ζου, των αθλητηρίων. Να είστε καλά κι εσείς. Να είστε καλά κι εσείς. Ακούω πάντα αυτά που λέτε, δεν σημαίνει ότι συμφωνούμε πάντοτε. Έτσι. Πάμε. Και αυτό είναι και υγεία κιόλας, όταν έχουμε ανοιχτές γραμμές. 21 χρόνια, μια μισή ώρα κάθε μέρα. Ναι, γεια σας. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Εμμανουήλ το όνομά μου. Εμμανουήλ. Μάλιστα. Σε παίρνω από Λούντεσάιν. Λούντεσάιν. Ω, η φίλη μου είναι Ανάγκη, ο Γιάννης εκεί. Ναι, ναι. Η αγαπημένη μου. Λοιπόν, ναι. Κωστή, εγώ θα κάνω μια κριτική για την ομάδα μας. Ναι. Και δεν θα πάω έτσι πάνω πριν 5-6 χρόνια. Θα πάω από πέρυσι. Mm-hmm.
από πέρυσι και μετά, και αφού πήραμε το πρωτάθλημα, πήραμε δύο πρωταθλήματα, αλλά το αφήνω εκεί να παίξω. Ναι, ναι. Από πέρυσι που πήραμε το πρωτάθλημα. Το double, ναι. Ναι. Η ομάδα μας είναι λάθη επί λαθών. Mm-hmm. Στον προγραμματισμό εννοείς, το καλοκαίρι. Και στον προγραμματισμό, ναι. Ναι. Και με το που έφυγε ο προπονητής, που ακόμα δεν ξέρω το λόγο που έφυγε ο προπονητής εγώ, ακούω για μια διαφωνία Γιώργου Σαββίδη και... Ναι, η διαφωνία υπάρχει, αλλά τι διαφωνία υπάρχει, αυτό δεν ξέρουμε, δεν το ξέρω εγώ. Ναι, διαφωνία, ξαναπες λίγο γιατί δεν σας άκουσα. Του Σαββίδη, ναι. του Γιώργου Σαββίδη με τον Λουτσέσκου. Α, με τον Λουτσέσκου, ναι, ναι. Ακούω ότι υπάρχει διαφωνία, αλλά δεν ξέρω εγώ ποια ακριβώς είναι η διαφωνία. Να δούμε ποιος έχει δίκιο. Ναι. Λοιπόν, και εκτός από ότι χάσαμε στον ευρωπαϊκό αποκλεισμό τόσα λεφτά, και δεν είναι μόνο τα λεφτά που χάθηκαν και οι βαθμοί που χάθηκαν και το πρέτσι της ομάδος, χάθηκε και μεταπόληση του παικτών. Ναι, η αξία των παικτών που δεν είναι στην βιτρίνα. Σωστά, σωστά. Δηλαδή δεν χάσαμε 15 εκατομμύρια, για μένα εγώ χάσαμε 25-30 εκατομμύρια. Αλλιώς είναι ο παίκτης να παίζει με τον Πανετολικό, αλλιώς είναι να παίζει με τον Άγιαξ, με τη Μίλαν, με την Ίντερ, με τη Γιουβέντους κτλ. Ναι, σωστό αυτό που λες. Βεβαίως. Αυτές είναι, Εμμανουήλ, είναι οι παράπλευρες απώλειες που λέμε. Τα απώλεια. Άραγε. Ναι. Άραγε τώρα εμένα η ερώτησή μου είναι, από πέρυσι μέχρι σήμερα η ομάδα πάει μπροστά ή πίσω? Τι πιστεύεις εσύ τώρα, άμα μου επιτρέπεις να σου το ρωτήσω εγώ να μου απαντήσεις εσύ. Εσύ τι πιστεύεις? Θα μπουν πίσω όμως ειλικρινά. Τι να σου πω, ότι πάει μπροστά? Άμα στο, άμα στο πω θα με πιστέψεις δηλαδή? Όχι, δεν θα σε πιστέψω. Τότε, γιατί είμαι η δικιά μου η άποψη είναι ότι η ομάδα πάει πίσω. Δεν χρειάζεται να το πούμε. Σε σχέση με πέρσι η ομάδα δεν έχει πάει μπροστά. Στο λέω να το, θες να το πεις, να στο πω έτσι ξεκάθαρα. Δεν πάει. Άρα γι' αυτό ρε Κωστή, συγγνώμη, δεν είναι πισωγύρισμα. Δεν είναι αγώνα μου πίσω. Και αγωνιστικά και ψυχολογικά και από πλευράς εμφανίσεων και χημίας παικτών και ομάδας και μεταγραφικά η ομάδα απέτυχε στους περισσότερους που πήρε. Δεν έπαιξε ούτε ένας προχθές με τον Ολυμπιακό. Να σου το πω, αφού δεν θα το ακούσεις βεβαίως. Γιατί όμως, εμένα τώρα η μεγάλη μου απορία είναι γιατί δεν έπαιξε, εκεί είναι η μεγάλη μου, γιατί δεν βγάλει, αφού δεν μπορείς τεχνικά να τους παίξεις, παίξεις τους δυναμικά. Γιατί δεν τους παίξαν ούτε δυναμικά. Το λέμε συνέχεια, δεν ξέρω αν ακούς κάθε μέρα. Κάθε μέρα σε ακούς εδώ. Λέω λοιπόν, Εμμανουήλ, ότι σε αυτά τα παιχνίδια πηγαίνουν περίπατο τα συστήματα. Το παν είναι να μπεις με πάθος, με τρέλα σε κάθε διεκδίκηση, να του πάρεις τον αέρα, να καταλάβει ο άλλος ότι δεν έχει καμία ελπίδα. Θυμάσαι πως μπήκαμε πέρσι. Και θυμάσαι... γιατί δεν μπήκαμε ρε Κωστή, συγγνώμη. Φέτος εμένα το πέρσι πέρασε τελείως, ναι, ναι. Το χρεσινό τι έγινε. Τι να σου πω αδερφέ, τι να σου πω. Δηλαδή τώρα εμείς ο ΠΑΟ... Εμμανουήλ, δεν είμαι εκεί για να ξέρω, δεν είμαι ο προπονητής, δεν είμαι παίκτης. Ανεβάσαμε την αξία του Τσιμίκα μόνο με τον αγώνα της Τούμπας κατά 5 εκατομμύρια. Αν είναι δυνατόν. Τους περνάει από την περιοχή τη δικιά τους, ο Πέλκας, ναι, το κοιτάει, ο Ζιβεντέσκης το κοιτάει, ο Μίτσης το κοιτάει, ναι, όλοι τον κοιτάνε και δεν τον κάνει να... Εγώ τι να σκεφτώ μετά, συγγνώμη, σαν Μανώλης. Εκεί είναι το τέτοιο. Ο θυμός που έχω, εγώ, ατομικά, τώρα δεν με ενδιαφέρει οι άλλοι, οι συνοπαδοί μας, εγώ λέω την άποψή μου, εγώ, ναι, δεν μ' αρέσει εμένα αυτό το πράγμα, ναι, που λέω. Μετά, μάλιστα, για να κλείσω, συγγνώμη, μήπως τώρα διάβασα κάτι για το Μιχόγεβιτς, λέει ενδιαφέρεται η Μπρέμεν. Βέρντερ Μπρέμεν. Τι ρέι τρέχει ο ΠΑΟΚ για αυτό, να? Δεν το ξέρω. Δεν θυμάμαι, δεν ξέρω. Και όσο για την K19 που λέμε, έχουμε K19. Άντε να βγάλουμε κανένα παίκτη, ρε παιδιά, από την K19. Μιλάμε για K19, και εγώ δεν βλέπω τίποτα. Θέλω να σου πω ότι υπάρχει εξαιρετικό υλικό εκεί. Το θέμα είναι στη μετάβαση, Μανώλη. Δηλαδή, πώς από την K19 μπαίνεις στην ομάδα σταδιακά, εκμεταλλεύεσαι τις υποδομές σου. Είναι δύσκολο το πέρασμα, να ξέρεις. Αυτό που μπορώ εγώ με βεβαιότητα να σου πω είναι ότι υπάρχουν σπουδαία ταλέντα εκεί. Και έχει γίνει φοβερή δουλειά και από τον Πάμπλο Γκαρσία και από τον Μύρος Λαφσνάουσνερ. Συγγνώμη, ρε Κωστή. Το επίπεδο μας είναι στην Ελλάδα αυτό το ποδόσφαιρο. Άραγε και ο παίκτης έχει αυτό το επίπεδο. Άραγε ο παίκτης της K19 σε αυτό το επίπεδο μπορεί να παίξει. Γιατί το λέω αυτό. Το επίπεδο του γερμανικού ποδοσφαίρου είναι τέτοιο. Ο παίκτης που έχουν στη δεύτερη ομάδα είναι τέτοιο. Άραγε, γιατί εδώ στην Ευρώπη παίζουν οι πιτσιρικάδες οι 18, οι 19, οι 20 και στην Ελλάδα ανοίγεις. Δεν παίζουν. Τεράστιο. Είναι, θέλουμε ώρες για να το συζητήσουμε. Ώρες. Δίκιο έχεις. Δίκιο. Είναι εδώ ταλέντο, είναι 21 και λέμε 22 και λέμε ταλέντο. Στη Γερμανία ο άλλος 17 χρονών, έτσι, δες αυτό το Χάλαντ που πήρε τώρα η Μπορούσια Ντόρτμουντ,
από το Σάλτσμπουργκ που είναι 19 χρονών. Εμείς δεν μπαίναμε στα ηλεκτρονικά 19 χρονών, έτσι. Λοιπόν, α, το 19, το 17 που ναι, βάζει αλλαγή. Το 17, ναι, το χαφάκι. Το χαφάκι. Λοιπόν, είναι άλλη υποδομή, άλλος ο τρόπος, άλλη εκπαίδευση, άλλα όλα, αδερφέ. Τότε ρε κοντή, συγγνώμη, να την κλείσουμε την ΚΑΠΑ 19. Τι την έχουμε τότε για να λέμε μόνο λόγια. Δηλαδή, ειδικά μέσα στο κύπελλο στον Όφη 3-0 και δεν βάζει μετά βασικό center back τον Μιχάη ή πως το λένε τον Μιχαηλίδη. Τον Μιχαηλίδη. Ναι. Ναι, δεν το βάζει στο παλικάρι να παίξει μπάλα. Θέλει εκεί, θέλει προσοχή. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Λοιπόν, σε χαιρετώ, σε ευχαριστώ. Έγινε, πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα να πολύ. Σε καλά, έγινε, να ξαναπάρει. Γεια σου, Μανώλη. Πάμε. Τελευταίες δύο γραμμές πριν το διάλειμμα. Παρακαλώ. Καλημέρα σα. Ναι. Σε εσά, καλημέρα. Ναι. Ναι. Έπεσαμε. Πέσαμε. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα, Κώστα, εγώ είμαι. Καλώς τον παιδί, καλώς τον, βροντόφωνος. Λοιπόν, είμαι ο Τάσος και σε παίρνω πρώτη φορά. Και τελευταία, όχι, όχι. Έλα ρε Τάσο, για πες. Πάνε να σκάσω με αυτά που ακούω από συνοπαδούς. Εντάξει, αυτό έχουμε γραμμές ανοιχτές. Εγώ θα το πω λίγο διαφορετικά. Ναι. Όλοι κοιτάνε το δέντρο, κανένας δεν κοιτάει το δάσος. Το δάσος ποιο είναι? Ο Ιβάν. Ναι. Προσπαθούν, αυτό που δεν θέλω εγώ να πάθουμε είναι να μην μπορέσουν αυτοί με τα μέσα που διαθέτουν και όλο αυτό τον πόλεμο που κάνουν να βάλουν την αμφιβολία στο μυαλό του Ιβάν. Καλά, αυτό που λες πάρα πολύ σωστά το λες. Αυτός είναι ο απότερος στόχος. Θυμάσαι ότι μετά την ιστορία με Ξάνθη, με ΕΕΑ και τα λοιπά, η ανακοίνωση πρώτη του Γαύρου ήταν πια, θυμάσαι, ότι αυτός κυλιδώνει την ιστορία του ΠΑΟΚ ή ο ΠΑΟΚ έχει ιστορία, νιάθει ναι, τον Ιακός ναι, για την ιστορία ναι. Μας. Μα αυτό θέλουν. Να στρέψουν μερίδα του κόσμου εις βάρος του Ευεργέτη. Και ξέρεις έτσι. Πότε ξεκίνησαν, αγόρι μου, όλα. Πόνεσε το λιμάνι. Α, το λιμάνι το εδώ, πόνεσε το εδώ, πάρα λιμάνι, πολύ. Το εδώ λιμάνι, έτσι. Πόνεσε, ναι, πόνεσε ναι, το ναι. Κάτω λιμάνι. Ναι, α, ναι, ακριβώς, ναι, ναι. Ακριβώς. Και από τότε αρχίσανε όλα. Και ακούω τον ένα και τον άλλον ναι. Που λέει ο ένας, όπως ο προηγούμενος ο φίλος, θέλω να δω ένα μπέκτη από την ΚΑΠΑ 19. Ναι, εγώ, okay. Καλά είναι και αυτά. Εγώ είναι. Ξέρεις τι ναι. Θέλω να δω. Για πες. Θέλω να δω συνδρομές για να αισθανθεί και τη στήριξη του κόσμου. Σωστό. Να πάνε στις 500.000 και στις 300.000 εκατομμύριο. Αυτό θέλω να δω. Για σωστό. Να αισθανθεί και ο άνθρωπος αυτός μια δύναμη. Σωστό, δεν αντιλέγω. Έτερον εκάτερον, ναι, η κριτική στο αγωνιστικό, αφού ακούς κάθε μέρα, ακούς τι θα λέω. Γίνει στο τέλος του χρόνου. Και κατά τη διάρκεια, δεν είναι κακό να κάνουμε κριτική και να σχολιάζουμε. Όχι όμως να πηγαίνουμε στο άλλο άκρο, ισοπαίδωση, αποκαθήλωση, λιδωρία. Αυτό, παιδιά, είναι, είναι αυτό που θέλουν οι άλλοι. Κατά τη διάρκεια. Όχι, λάθος είναι αυτό για μένα, ξέρεις γιατί. Είναι αυτό που επιθυμούν οι αντίπαλοι, κατάλαβες. Ας το κάνουν κριτική, ας κάνουν οι δικοί μας όταν βρίσκονται στα γραφεία, στις συνεδριάσεις και αυτά, όχι στα ραδιόφωνα εμείς. Ναι. Γιατί το παίρνουν αυτοί και το τόσο το κάνουν τόσο και το μεγαλώνουν και εμφανίζουν ότι υπάρχει πρόβλημα στην ομάδα, στη διοίκηση, στον ένα, στον άλλο. Όχι, και όχι. Ξέρουμε πώς. Εγώ αυτό που θέλω ναι. Να δω είναι στήριξη στον πρόεδρο, πώς μπορώ να το κάνω. Για να έχω και απαιτήσεις, εντάξει. Ο άνθρωπος από την ημέρα που ήρθε βάζει. Και ό,τι είπε το μας έκανε. Και στο κάτω-κάτω, να σε πω κάτι, ρε Κωστή. 4 τίτλους πήρα, ρε. Σε 3 χρόνια μέσα. Σωστό, σωστό. Ό,τι είπε το έκανε. Δεν είναι. Ό,τι είπε το έκανε. Και ό,τι έχει πει για τη Νέα Τούμπα θα την κάνει. Για τον ΠΑΟΚ μέσα στις 20 κορυφαίες ομάδες της Ευρώπης θα το κάνει, να ξέρεις. Τον τιμωρήσανε 3 χρόνια και παρόλο που ήταν λάθος αυτή η τιμωρία για μένα, ο άνθρωπος το κρατάει με βλάβη, με βλάβη αυτό το πράγμα και δεν πάει. Ο μόνος που ζήτησε συγγνώμη και αυτοτιμωρήθηκε. Έτσι δεν είναι. Φυσικά. Έχεις δίκιο. Ωραία. Σε ευχαριστώ. Τάσο, να είσαι καλά. Να είσαι καλά και να ξαναπάρεις. Να ξαναπάρεις. Ναι. Λοιπόν, πάω σε διάλειμμα. Και επιστρέφω το γρηγορότερο. Θυμίζω Ελλάς Auto Service, κορυφαίο συνεργείο στην πόλη. Εκεί φανοποιείο, εκεί βαφείο, εκεί καλύμπρες. Εκεί υγραεριοκίνηση, τμήμα, εκεί τμήμα ελαστικών. Με τη σφραγίδα της νούμερο 1 οδικής ασφάλειας στη χώρα. Την Ελλάς Service. Η οικογένεια Χατζοπούλου έχει μαζέψει την αφάγκατε από τους Μαστόρους και έχει κάνει το κορυφαίο συνεργείο. Εκεί πίσω από το κέντρο υγείας Θέρμης, στο δρόμο που είναι το Άβαλον. Πάμε σε διάλειμμα. Λέω και πάλι ότι κληρώνουμε στις 10 παρακάτω ψηλά μια υπέροχη ξυριστική μηχανή One Blade της Philips.
από την ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης. Διάλειμμα και επιστρέφουμε! Πάμε! Εδώ είμαστε! Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε! Θυμίζουμε Κοφίνι, σύγχρονο υπέροχο μεζεδοπολείο με το Γιάννη Φιντάνη εκεί σεφ να μαγειρεύει εξαιρετικά υπέροχα πιάτα από ελληνική και πολύτικη κουζίνα σε υπέροχες τιμές. 25 Μαρτίου 79 στον Εύοσμο, 2316 011 333, και πέμπτες με ζωντανή μουσική έρχομαι αμέσως στις γραμμές. Ξαναλέω, 2310-287-888 για το τηλέφωνό μας. Έρχομαι αμέσως στις γραμμές. Να θυμίσω και πάλι ότι στην ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης αυτό το διάστημα έχει τις αποκριάτικες της όσοι συμμετέχετε στις αγορές σας κάθε μέρα. Στο τέλος ημέρας ένα δώρο υπέροχο, όπως σήμερα ένα smartphone Redmi 7α 32 GB. Πάμε στις γραμμές, θα μιλήσετε εσείς. Παρακαλώ, ναι. Έλα, Κωστή, καλημέρα. Καλώς το παιδί, καλώς τον. Γεια σου, Στελάρα. Κωστή, καταρχήν οι βουλευτές της Θεσσαλονίκης είναι ανύπαρκτοι. Τους νοιάζει μόνο ο μισθός τους, φίλε. Τραγική απουσία. Εκοφαντική απουσία τους. Αλλά έχει και ο κόσμος ευθύνες που τους βγάζει και τους ξαναβγάζει. Δεν στείλει κανένα στο σπίτι του για να την ψαχοληφθούν οι υπόλοιποι. Έχει παράπονο ο κόσμος. Ειδικά από αυτούς που τους ψήφισε. Λοιπόν, όποιος δεν τους έχει ψηφίσει, απλά παρακολουθεί εμβρότητος και αυτούς και τους προηγούμενους. Παρακολουθεί το πόσο βολεμένοι είναι, το πόσο κρυμμένοι είναι σε τέτοιου είδους σημαντικά θέματα που αφορούν στην πόλη, αφορούν στους ψηφοφόρους, στην τεράστια δεξαμενή των ψηφοφόρων του ΠΑΟΚ, έτσι. Και όσον αφορά αυτό που είπε, άμα πάρει για κυκλισμένον, να επιδιώξει ο ΠΑΟΚ αναβολή. Ας γίνει το καλοκαίρι που θα έχει πεθάνει ο ιός, δεν μας νοιάζει πότε θα παίξουμε, αναβολή. Γιατί αυτός έχει φοβηθεί το μάτι μας, φίλε. Γιατί ευτυχώς με τον υπερκοριό της ΕΕΠ είχε ανεβγάλει και χωρίς στο ίντερνετ είναι ο κύριος Σοφός, ο δικηγόρος που λέει, έχω έναν εισαγγελέα να συγνωρίσω. Πολύ δικός μου άνθρωπος. Έτσι εξελίσσονται, φίλε. Έτσι εξελίσσονται. Ναι. Πανηγυρίζουν με φανέλες Ολυμπιακού και δηλώνουν με τυφλή υποταγή. Και βγάζουν την απόφαση δύο μέρες πριν, μία μέρα πριν γίνει η εκδίκαση, αλλάζουν ναι. Τους δικαστές. Αυτό ή ο άλλος που μας λέει πανθρώπους προάγεται σε εισαγγελέα Πειραιός. Τι να λένε τώρα. Ναι, φίλε. Τι να λένε άλλος τώρα. Ο άλλος δεν έδωσε το πέρα πάνω στη γραμμή και έγινε διευθύνης. Αυτός είναι ο τρόπος για να γίνεις διευθύνης και να εξελιχθείς την καριέρα σου. Σε όλα αυτά που τραβάμε η δικαιοσύνη έχει πολύ μεγάλη ευθύνη, φίλε. Γιατί είναι ανύπαρκτη, δυστυχώς. Δυστυχώς. Έτσι είναι. Γράψε 2283. Έγινε, Στελάρα. Σε χαιρετώ. Yeah. Φιλιά πολλά. Φιλιά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Έλα, Κωστή. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Έλα. Θοδωρής. Έλα, Θοδωρή. Καλώς τον. Εγώ θέλω να ασχοληθώ μόνο το αγωνιστικό κομμάτι. Ναι. Σεβαστό. Εκεί γενικά κάνω focus. Ναι. Στήριξη στον προπονητή μας, ίσως, αλλά να έχει δει και κάτι. 6 μήνες δυστυχώς δεν έχουμε δει κάτι για να πεις να πάω και δεύτερο και τρίτο χρόνο. Πολύ λίγα ακόμα, πράγματα. Πολύ λίγα. Συμφωνώ μαζί σου. Ακόμα ψάχνετε. Δεν έχει καταλάβει νομίζω και σε ποια ομάδα έχει έρθει και νομίζω ότι έχει φοβερή ανασφάλεια, γιατί έχω ακούσει ότι έχει πει αυτή τη φοβερή ατάκα ότι εσείς δεν θέλετε εμένα, θέλετε τον Λουτσέσκου. Αν αυτό έχει, αν αυτό έχει υποθεί όντως. Είναι πολύ... Έτσι έχει γραφτεί, το ξέρεις και εσύ, στο site που γράφεις και εσύ, δηλαδή, να σου πω κάτι, αυτό δείχνει πράγματα. Εγώ λέω λοιπόν, έστω ότι είναι έτσι. Εσύ, σαν Φερέιρα, που σου έχει δοθεί όλο το ελεύθερο, όλη η εμπιστοσύνη, όλη η στήριξη, ένα τεράστιο ποσό, έτσι, με ένας τεράστιος μισθός, αυτό το πράγμα, πώς το διαχειρίζεσαι, πώς το παλεύεις, πώς το αλλάζεις, κατάλαβες. Γενικά έχει θέματα διαχείρισης, δεν έχει μόνο προπονητικά, έχει και θέματα διαχείρισης. Γιατί για να λέμε τώρα αυτό το δίκιο, ένας προπονητής, εκτός από το να προπονεί, είναι και διαχειριστής ψυχολογίας και ανθρώπων. 100%. 100%. Λοιπόν, όταν αυτό δηλώνεις ότι εγώ θέλω 10
10 ακόμα Μίσιτ. Λάθος, τεράστιο. Έτσι, το είπα τη μέρα που έγινε. Το είπα. Μόνος σου το βγάζει. Μόνος σου. Μόνος. Και όχι μόνο αυτή την περίπτωση, μπορώ να σου πω και άλλες περιπτώσεις. Ναι. Και σου έχω ξαναπεί πολλές φορές. Θύμησε μου το όνομά σου. Θύμησε μου το όνομά σου. Θοδωρή. Μισό δευτερόλεπτο να πω κάτι σε αυτό που λες. Ο προηγούμενος, γιατί η κουβέντα γίνεται πάντα και για τον προηγούμενο προπονητή, έτσι. Δεν θεωρώ ότι ήταν καμιά προπονητάρα. Όχι βέβαια. Όμως, δηλαδή εννοώ σαν κοουτσάρισμα, όμως ήταν άριστος διαχειριστής μεγάλων προσωπικότητων και τεράστιος ισορροπιστής, ψυχολόγος. Μανούλα! Βέβαια, ήταν, για να λέμε και τα σίκα. Μανούλα. 15 που ήθελε. Όχι σε όλους. Σε αυτούς που του κάναν τη δουλειά. Και εδώ για να είμαστε έντιμοι μαζί με τον κόσμο. Όχι από την πρώτη στιγμή. Τώρα τι κάνουμε, συγκρίνουμε τον τελευταίο χρόνο του Λουτσέσκου με τον πρώτο εξάμηνο του Φερέρα, έτσι. Όπα, λοιπόν, εδώ να διαφωνήσω. Αυτές τις φθηνές δικαιολογίες, παιδιά, θέλει χρόνο μετά τον πρώτο χρόνο. Όχι, αυτό που λέω ισχύει ή δεν ισχύει ότι συγκρίνουμε. Ότι ο Λουτσέσκου στην αρχή και αυτός χαμένα τα είχε. Το θυμάσαι. Ο Λουτσέσκου στην αρχή ήταν τους πρώτους μήνες. Γιατί ο Λουτσέσκου στον πρώτο του χρόνο εμένα μου φέρε double πάλι. Εντάξει, με τη χάρτινη. Ναι. Βεβαίως, λοιπόν, απλά λέω οι πρώτοι μήνες του θυμάσαι. Το κλικ έγινε ξεκινήσαμε με κάτι χι περίεργα. Το κλικ έγινε όμως. Ναι. Έγινε στην Ξάνθη, γι' αυτό φωνάζω όλες τις μέρες. Μπορείς να κάνεις λοιπόν, το ίδιο, να το γυρίσεις. Αυτό λέμε στον τρόπο. Αν οι δικαιολογίες λοιπόν όχι ακόμα είναι αρχή για τον Φερέιρα, ακόμα και για τους παίκτες ότι κάποιοι έχουν ξεφουσκώσει. Αυτά τα παιδιά εγώ δεν τα δέχομαι. 3 χρόνια και έχουν δώσει την ενέργειά τους. Είναι ένα παιδί ο παίχτης και έχει δώσει την ενέργειά του. Είναι σαν να μου λες εσύ 20 χρόνια δουλεύεις, 21 χρόνια κάνεις την εκπομπή. Καλά ρε φίλος, πώς αντέχεις. Τα πρώτα 3 χρόνια μετά ξεφουσκώσεις. Αυτά. Και δεν φαντάζομαι ότι παίζει και μισό εκατομμύριο, δεν είναι. Όχι. Γιατί είναι ένα κίνητρο το μισό εκατομμύριο. Πρέπει παιδί μου για να μην ξεφουσκώσεις εδώ που τα λέμε. Η αλήθεια είναι ότι θα βοηθούσε λίγο το σπίτι. Είναι χαζά. Ναι, αυτά που λέμε παιδιά είναι χαζά. Όταν παίρνεις επαγγελματίες παίχτες, αυτές οι δικαιολογίες είναι χαζές. Έτσι. Και πρόσεξε, παίχτες που θέλεις να είναι ηγέτες, που να κάνουν πρωταθλητισμό. Ναι. Αυτά που λέμε είναι για παιδικά πρωταθλήματα, μην σας πω και για αεραστεχνικά πρωταθλήματα. Άρα συμφωνούμε σε ένα πράγμα, ότι η ευθύνη δεν μπορεί να είναι μόνο στον προπονητή ή μόνο στους παίχτες ή μόνο στο μεταγραφικό σχεδιασμό. Τώρα ο καθένας τι ποσοστιαίο θα δώσει στην ευθύνη, αυτό είναι και υποκειμενικό, έτσι. Άλλος λέει ότι ο προπονητής αυτός έχει τεράστια ευθύνη που είναι έτσι. Άλλος στους παίχτες. Έτσι, δεν μπορεί όμως να φταίει μόνο ένας. Συμφωνούμε. Σε όλα τα πράγματα στη ζωή μας. Ισχύει, αλλά ακόμα και όμως χωρίζεις με τη γυναίκα σου, δεν φταίει μόνο εσύ ή μόνο η γυναίκα σου. Φταίει πάντα. Και πιθανώς και άλλοι. Βεβαίως, οι δύο. Αυτή και η πεθερά. Φταίνε. Αυτή και η μάνα της. True story. Να το ελαφρύνουμε λίγο, γιατί έχουμε κάψει λιχνίες, έτσι. Στεναχώρια δεν είναι μόνο σας εκεί πέρα έξω. Και εμείς που καθόμαστε εδώ, όλο αυτό το πράγμα, έτσι, το καταλαβαίνετε, νομίζω, έτσι. Για ότι μην σου πω ψέματα, παίρνω τηλέφωνο, γιατί είσαι ο ψυχολόγος μας. Εντάξει. Αγόρι μου. Αγόρι μου. Α, τα λέμε αυτά. Ευχαριστώ πολύ, σε ευχαριστώ. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Να ακούμε αυτό που έχετε να πείτε, θα διαφωνήσουμε κιόλας. Γι' αυτό έχουμε ανοιχτές γραμμές και στις δύσκολες μέρες. Δεν θέλω μόνο στο πανηγύρι, νταβαντούρι, τζούμτρι, ελαριλαλό. Έτσι. Και θα διαφωνήσουμε και εγώ έχω θέματα που με ενοχλούν, τα λέω. Λοιπόν, και πάντα με προσοχή, γιατί ξέρω ότι καθορίζει αυτός που είναι πίσω από το μικρόφωνο και την συμπεριφορά των ανθρώπων εκεί πέρα έξω. Είναι πολύ μεγάλη ευθύνη. Ναι, γεια σας. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα. Έλα, Αντρέα. Έλα. Ο Αντρέας του. Έλα, τι έγινε. Άκουσα μια... ενώ άκουσα κάτι. Ένας κύριος, προτού τον κύριο Εμμανουήλ, έλεγε ότι να μην πάτε να ψηφίσετε. Έτσι δεν έλεγε, προτού. Εγώ είμαι 37 χρόνια στην Αμερική. Με ακούτε? Ναι, ναι, σε ακούμε. Έχει δικαίωμα ένας πολίτης να μην ψηφίσει? Κοίταξε, κανονικά δεν έχει, αλλά υπάρχει κόσμος που δεν πηγαίνει. Κανονικά απαγορεύεται, αλλά... γιατί εγώ... εγώ πριν 40 χρόνια που έλειπα, δεν μπορεί να πάρει διαβατήριο άμα δεν έχει ψηφίσει. Δεν ισχύει αυτό τώρα. Αλλιώς είναι, αλλά τέλος πάντων. Τώρα μπαίνουμε σε κανονισμούς και διάφορα. Νο, το πνεύμα του. Ναι. Το πνεύμα ψάχνουμε. Να μην ψηφίσεις. Κανονικά είναι υποχρεωτική ψήφος. Είναι υποχρεωτική ψήφος. Διαβατήριο παίρνει. Δεν έχει σχέση με το διαβατήριο. Ναι, ναι, δεν έχει σχέση με τα διαβατήρια. Έχουν αλλάξει αυτά. Ναι, τότε δεν παίρναμε διαβατήριο. Τώρα δεν χρειάζεται και διαβατήριο για να πας στην Ευρώπη βόλτες. Με την ταυτότητά σου.
Στην Αμερική ήταν, στην Αμερική με ζήτησαν. Ναι. Εκλογικό βιβλιάριο και απολυτήριο στρατού. Έγινε, Αντρέα! Έγινε! Okay. Σε χαιρετώ! Γεια σου, Νιου Γιόρκ! Φιλιά, φιλιά! Πάμε παρακάτω! Καλημέρα σας! Ναι! Γεια σας! Θερμή παράκληση, μην μπαίνετε δεύτερη φορά γιατί γίνεται ένας χαμός να μιλήσουν όλοι. Σας ακούμε, σε εσάς μιλάμε! Ναι! Πέσε, πάμε εδώ! Ναι, καλημέρα! Καλημέρα! Καλώς το παιδί! Για τέταρτη φορά, αλλά δεν πειράζει. Έλα, Κάραγιαν! Λοιπόν. Χθες έγινα, συγγνώμη που διακόπτω, κάτι πολύ σημαντικό. Χθες έμπαινα με το αυτοκίνητο, έπαθα μια μεγάλη ζημιά στο αυτοκίνητό μου. Λοιπόν, και με εξυπηρέτησαν οι άνθρωποι, πήρα τηλέφωνο, ήρθαν με πήραν με το παιδάκι μου από τον έβοσμο για να πάμε στον παιδικό σταθμό με το χαμόγελο στα χείλη. Ο Γιάννης με ένα τεράστιο επίθετο μου διαφεύγει τώρα. Λοιπόν, αριανός μένα, αλλά με το χαμόγελο στα χείλη. Λοιπόν, και ο φίλος μου Αντώνης από το Κιλκής. Δύο ταξί που πήρα από την Taxiway, υπέροχοι, χαμογελαστοί, εξυπηρετικότατοι και ήρθαν πάρα πολύ γρήγορα. Ο μικρός γυρίζει και μου λέει: «Μπαμπά, είσαι κιόλας στο ταξί!» Ήρθε κιόλας. Έτσι, οφείλω να το πω. Έτσι, οφείλω να το πω. Δεν θυμάμαι νούμερα τώρα, αλλά μόλις είπα Καραγιάννης, είπα Θοδωράνος 533, είπα να πούμε, είστε φίρμες. Σας ξέρει όλη η κοινωνία. Πάμε τώρα. Τα δικά μας. Ποιος μας ξέρει εμάς, Έλα, έλα. Πάμε λοιπόν. Τέλος πάντων, δεν μας απασχολεί αυτό. Επειδή είμαστε φιλοκατήγοροι, γι' αυτό πολλές φορές, την καλή την κουβέντα να την πούμε, έτσι. Καλοί επαγγελματίες και άνθρωποι υπάρχουν σε όλα τα επαγγέλματα, δεν έχει σχέση. Φυσικά. Φυσικά. Λοιπόν, αυτό ακριβώς ήθελα να πω μισό λεπτάκι, ένα γρήγορο και μετά θα πω κάτι για τον ΠΑΟΚ. Πριν τις εκλογές αυτές τις τελευταίες. Λίγο πιο δυνατά, Κώστα μου, αν θες. Πριν τις εκλογές αυτές τις τελευταίες, ρε παιδί μου. Ναι. Έτυχε και λόγω και της δουλειάς, είχα πάρει 2-3-4 διαφορετικούς ανθρώπους, ένστολους, αστυνομικούς. Ναι. Οι οποίοι παρακαλούσαν και προσπαθούσαν να πείσουν τον κόσμο, τον οποιοδήποτε δουν, και έλεγαν ότι αν θα βγει η Νέα Δημοκρατία, αυτό το θέμα που να μην μπορούμε να πάρουμε μέτρα και με τους μετανάστες, λαθρομετανάστες, όπως θέλει, λέει ο καθένας, θα μπει σε μία τάξη. Θα ήθελα να μπορούσα να τους βρω. Δεν το είδαμε αυτό. Τη γνώμη, τι λένε τώρα. Δεν το είδαμε αυτό. Αυτοί που οι αστυνομικοί, οι φίλοι που μπήκαν μέσα στο ταξί και μου έλεγαν αυτό, ας πούμε, ότι θα αλλάξει η κατάσταση τώρα με την Νέα Δημοκρατία, γιατί τα χέρια μας με το ΣΥΡΙΖΑ είναι δεμένοι. Και δεν το πάω πολιτικά, γιατί... Όχι, ξέρεις ότι δεν ήταν. Απέτυχαν και οι προηγούμενοι, Κώστα, συμφωνούμε σε αυτό, και οι προηγούμενοι. Και αυτό που γίνεται τώρα στα νησιά, που είναι τεράστιο θέμα και εμείς δεν είναι η ειδικότητά μας να το αναλύσουμε, αλλά έχουν αποτύχει. Και οι προηγούμενοι και αυτοί. Αλλά αν σκεφτείς, αν σκεφτούμε οποιοςδήποτε από εμάς... Όχι, δεν θέλω να το παίξω γνώστης. Αυτό λέω να... Όχι, σε τι θέση έχουν μπει οι κάτοικοι. Μην το συζητάς. Μην το συζητάς. Τι απελπισία νιώθουν ότι δεν ξέρουν πού να στηριχτούν και τι να κάνουν. Οι ίδιοι κάτοικοι που πρόσφεραν λοιπόν, και το γάλα και το ψωμί σε αυτούς τους ανθρώπους. Μόνο οι ίδιοι μπορούν να ξέρουν τι ακριβώς νιώθουν και πόσο τρελαμένοι είναι. Πιθανόν αυτοί που κάθονται στο κολονάκι σε ένα βελούδινο γραφείο το θεωρούν ότι είναι κάτι μακρινό και να μην τους απασχολεί. Μακρινό, και αυτοί και οι προηγούμενοι, έτσι. Και θυμίζουμε ότι όμως οι άνθρωποι αυτοί στα νησιά, Κώστα μου, οι άνθρωποι αυτοί στα νησιά άνοιξαν τα σπίτια τους. Έβγαλαν να ταΐσουν τον κόσμο φαγητά, να τους δώσουν ψωμιά, γάλατα, έτσι. Ο Έλληνας είναι πάντα από τη φύση του φιλόξενος. Και τώρα έτσι. Να μαλώνουν λοιπόν, και τώρα σκοτωνόμαστε μεταξύ μας. Άρα έχει πάει λάθος, κάτι δεν έχουν κάνει σωστά όλοι. 100%. Και κάτι άλλο σχέση με αυτό για να αλλάξουμε θέμα πάνω στον ΠΑΟΚ. Νομίζω ότι δεν τους απασχολεί ο κορονοϊός στην Μυτιλήνη και στη Χίο, έτσι. Δεν πρέπει να τους απασχολεί αυτό αυτός ο ιός. Τέλος πάντων. Παίζουν ρόλο τα ΜΜΕ και αυτό είναι επίσης πολύ δυσάρεστο. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά δεν τους απασχολεί και φαντάζομαι το έτσι. Τι να απασχολεί τώρα, σοβαρά μιλάς. Δεν θα τρέχουν στα σούπερ μάγκρα να πάρουν ρύζια και μακαρόνια, ρε φίλε. Ακριβώς. Γιατί είναι ο ιός. Τέλος πάντων. Σίγουρα είναι δύσκολη κατάσταση του ΠΑΟΚ, σίγουρα είναι δύσκολη κατάσταση και ο πόλεμος που δεχόμαστε σαν ομάδα γενικά, σαν σωματείο. Ήταν σχεδόν φαινόταν από τη στιγμή που είπαμε ότι θα πήγαινε στην εξουσία η Νέα Δημοκρατία. Το ξέραμε όλοι, έτσι. Απλά δεν φανταζόμασταν τον βαθμό που θα γινόταν αυτό. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε τώρα, από το να ρίχνουμε βέλη στην ομάδα μας ότι φταίει ο προπονητής ή φταίνει η παίκτες ή αυτά, είναι να στηρίξουμε την ομάδα και τον προπονητή και όλο το σύλλογο. Στην παρούσα φάση. Να πάμε ναι. να πάρουμε κανένα εισιτήριο, να πάμε να πάρουμε κανένα PAOK TV. Όπως μπορούμε να σκύψουμε το μάτι και να είμαστε δίπλα σε όλα τα μάτ, είτε είναι κυπέλου είτε είναι πρωταθλήματος, play-off τώρα και αυτά να είμαστε εκεί και να αφήσουμε το ότι φταίει φύγεση ή έλαση ή ποιος.
ποιος να παίξει. Γιατί όταν είσαι στον πόλεμο δεν σε νοιάζει να στρατιώσει σου δίπλα. Δεν κρατάει το όπλο ή και το κρατάει στραβά, κατάλαβες. Έγινε Κωνσταντίνε μου, έγινε αδερφέ μου. Εντάξει, σε ευχαριστώ. Κοιτάξτε, πάρτε κανένα PAOK TV, αφήστε την κρίνια. Ο Σαββίδης βγήκε και είπε ο Γιώργος ότι στηρίζει τον προπονητή. Άρα είτε θέλετε, θέλετε μέχρι το καλοκαίρι θα είναι αυτό. Μα δεν έρθει κανένα. Πάντε στηρίξτε ναι, την ναι. ομάδα. Ας τα βρουν αυτοί μεταξύ, κοιτάξτε να είσαι στην κερκίδα. Δίπλα, στο TV, PAOK TV να πληρώνεται και ας τα βρουν αυτοί μεταξύ τους. Φιλιά, γεια σου Κωνσταντίνε. Σε χαιρετώ, σε ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτές οι γραμμές που είναι μέσα. Ναι! Κώστα! Ναι! Κωστάκι! Παρακαλώ! Ξέρεις ποιο δέντρο είναι που ταλαιπωρείται περισσότερο? Αυτό, ποιο δέντρο ταλαιπωρείται αυτό περισσότερο? Που έχει καρπούς, όχι το ξεραμένο. Η καρυδιά. Και ο Ιβάν είναι καρυδιά, τον πετροβολούνε εντόπιοι, δηλαδή τοπικοί και από εκεί κάτω. Έτσι, έτσι και είναι. Η Μακεδονία μας καρυδιά είναι. Εδώ τρώει, εκεί κάτω την αρμέγουνε. Αυτά ζηλεύουνε αυτοί. Αυτά και μόνο αυτά ζηλεύουν, ότι βρήκαμε έναν πρόεδρο παλικάρι, έναν ποντίαρο να πούμε θεριό. Τραντέλινα. Αυτοί που έπρεπε να είναι φυλακοί, άλλοι δύο, οι τελευταίοι, οι πρώτοι, οι προηγούμενοι από αυτούς πήγαν φυλακοί, και αυτοί που έπρεπε να είναι φυλακοί τώρα ζηλεύουνε, φοβούνται, δεν ξέρω τι κάνουν. Πάντως ο πρόεδρος μας είναι καρδιά και πρέπει να τον κρατήσουμε όρθιο. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ. Πάμε. Καλημέρα. Καλημέρα, Κωστή. Σύντομα, σας παρακαλώ πολύ, ναι, γιατί ναι. έχουμε φτάσει στο τέλος. Για τους τρεις ισχύει το εξής. Πάρτε ή το μεσημέρι στις 2 να πούμε όσα θέλετε, ή αύριο νωρίτερα, γιατί δεν θέλω να σας περιορίζω χρονικά. Ναι, σας ακούω. Ο Σταύρος είμαι. Έλα, Σταύρο. Έλα, αγόρι μου. Έλα. Ο διευθυντής μου, σου είχα δώσει το υλικό. Α, μάλιστα. Πολύ χαίρομαι. Πολύ χαίρομαι. Έλα, Κωστή. Έλα, ξέρεις τι γίνεται. Φίλε, πρέπει να είμαστε με ψυχολογία ήρωα κάθε φορά που παίζουμε και κάθε χρονιά που αρχίζει. Πρέπει να είμαστε. Να κάνουμε και ομάδα, να κερδίζουμε και το σύστημα πλέον, όχι μόνο τους διαιτητές. Φέρε παίχτες, φέρε προπονητές, μπες μέσα, κέρδισε τους όλους και ας κάνουν 1000 δικαστήρια, 1000 φορές να ψάχνουν για ψεγάδια, αυτό είναι. Και πρέπει ο προπονητής να έχει μέσα τσαμπουκά, να μην φοβάται. Αυτό. Και τώρα ξέρεις τι μου άρεσε στον προπονητή. Στο 70 τόσο χάναμε ένα 0 και ήταν στον πάγκο καθισμένος. Ρε φίλε, ναι, εκεί πρέπει να γίνει ήρωα. Τίποτα. Πάρ το, άρπαξ το, άρπαξ το μάτς από το λαιμό και άλλαξε. Γύρισε το. Μπράβο. Παίζει όταν σε βλέπει και κάθεσαι. Σου λέει χίλια παραδοθήκαμε. Τελειώσαμε. Δεν είχε βοήθεια καθόλου η ομάδα προχθές. Πρέπει αυτό τελειώσαμε. Το πράγμα δεν γίνεται. Α, ήδη από το πρώτο ημίχρονο φαινόταν. Τέλος πάντων. Δεν γίνεται. Έχει λείψει ο τσαμπουκάς, έχει λείψει το πάθος. Δηλαδή λίγο αυτοθυσία, λίγο. Αυτό. Πάλεψε και χάσε. Πάλεψε και χάσε. Ευχαριστώ, ρεφ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Βάλαμε και την κλήρωση. Να σε βάλω, να σε βάλω, να σε βάλω. Δώσε μου όνομα και... 1-28. Έγινε. Σε χαιρετώ. Σε χαιρετώ. Πάμε. Καλημέρα. Ναι. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς το παιδί. Καλημέρα σε όλους τους αθλητήριους. Καλώς τον. Έλα. Όχι, ρε γάμο. Ναι, πάμε εδώ. Όπα, έπεσε. Εδώ, ναι. Πέσαμε όλοι. Πέσαμε όλοι, παιδιά. Εδώ, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Εσείς κλείνετε. Ρίξατε εγώ. Δύο, τρικλοποδιά, δύο. Μαρκάρισμα στη γάμπα. Είδες, τέτοιος είμαι. Σε ακούμε. Τι έγινε, όλα good. Έλα, Μανιού, έλα. Πολύ λακωνικά, αδερφέ μου, γιατί έχω ήδη... Θα μας... Δώσε μου και ένα νούμερο από το 1 μέχρι το 67. 65. Το 65. Τέλεια. Σε ακούμε, λοιπόν. Λοιπόν, δύο πράγματα μόνο. Στηρίξε την ομάδα στα δύσκολα παοκάρα, στα εύκολα παοκ. Πολύ σωστά μιλάς. Πολύ σωστά μιλάς. Πολύ κρίνια, παιδιά. Φτάνει. Φτάνουν παντού αυτά. Όσο και τον προπονητή, καλά θα κάνει να αναθεωρήσει τα απόψη του, γιατί δεν ξέρει που βρίσκεται. Συγκεκριμένα πράγματα. Δεν έχει καταλάβει ακόμα που είναι. Πρέπει να αλλάξει πράγματα. Έτσι δεν. Πρέπει. Η φωτοτυπία, οι αλλαγές δεν γίνονται. Πρέπει να βλέπει το μάτς και να διαβάζει το μάτς. Έγινε, χάρη. Σε φιλώ, σε χαιρετώ. Φεύγω. Είναι έρχονται τα παιδιά. Φεύγω, φεύγω. Λοιπόν. Σταύρου, ήρθες και ψεκάσεις. Το θυμάσαι εκείνο τον μπάρμπα στο γάμο σε άλλα ελληνικά. Που για όλα είχε ένα ψεκαστήρι. Λοιπόν. Ο νικητής σήμερα είναι ο Αντώνης. Κωστή, καλημέρα. Θέλω να μπω στην κλήρωση για την ξυριστική μηχανή Παοκάρα ως το τέλος σε 4.29. Έρχεται ψυχιατρίο. Έρχονται κόλκας με Μπατμανίδη. Ψεκάστε και τελειώσατε. Έχουμε Γιωργαρόι, όλοι, τον γιο του Σαββίδη που είναι... Αυτό φοβούνται όλοι.
Σας φιλώ γλυκά στη Μούρη. Θυμίζω, λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο. Εξαιρετικές και υπέροχες γεύσεις. Πεντανόστιμα όλα όσα θα φάτε εκεί. Και ζηλευτά, 705-750 Λιβεριά. Καυσόξυλα φυτάς, Όλγας 206. Με ξύλα αποθηκευμένα από το Μάρτιο. Και βέβαια Χαλβάς Λουκάς χειροποίητος με τη συνταγή από την πόλη. Στα εκλεκτά σημεία μέσα στην πόλη μας. Σας θυμίζω ότι ερχόμαστε και στις 2, θα είμαστε εδώ για να κάνουμε τα βαντούρι. Ζουμου σου λέμε, bye bye, έρχεται ψυχιατρίο, Κόλκας, Μπατμανίδης, Κόλκας, τα λέμε στις 2.